Από το βιβλίο του Αγίου Ιγναντίου Μπρατσιανίνου «Ασκητικές εμπειρίες Δέλτα», σελίδα 54, λόγος για την προσευχή του Ιησού. Αρχίζοντας να μιλώ για την προσευχή του Ιησού, παρακαλώ τον Πανάγαθο και Παντοδύναμο Κύριο να βοηθήσει το φτωχό μυαλό μου. Αρχίζοντας να μιλώ για την προσευχή του Ιησού, θυμάμαι τα λόγια του δίκαιου Σιμεών για τον Κύριο. Αυτός θα γίνει η αιτία να καταστραφούν ή να σωθούν πολλοί Ισραηλίτες. Θα είναι σημείο αντιλεγόμενο. Λουκά 2:34. Όπως ο Κύριος ήταν και είναι πράγματι σημείο αντιλεγόμενο, αντικείμενο ασυμφωνίας και διαμάχης ανάμεσα σε εκείνους που τον γνώρισαν και σε εκείνους που δεν τον γνώρισαν, έτσι και η επίκληση του Παναγίου ονόματός του, που είναι με όλη τη σημασία της λέξης σημείο μεγάλο και θαυμαστό, έγινε από κάποια εποχή αντικείμενο ασυμφωνίας και διαμάχης ανάμεσα σε εκείνους που την ασκούν και σε εκείνους που δεν την ασκούν. Κάποιος από τους πατέρες δίκαια παρατηρεί ότι αυτόν τον τρόπο προσευχής τον απορρίπτουν μόνο όσοι δεν τον γνωρίζουν, τον απορρίπτουν από προκατάληψη και από εσφαλμένη αντίληψη που σχημάτισαν για αυτόν. Γέροντος Βασιλείου του Μερλοπολιάνη ή Ποϊάννα Μαρουλούη, εισαγωγή ή προπαρασκευή για όσους θέλουν να διαβάσουν το βιβλίο του Αγίου μας Πατέρα Γρηγορίου του Συναίτου, ώστε να μην παρερμηνεύσουν το νόημα των περιεχομένων του. Μη δίνοντας σημασία στις φωνές της προκαταλήψεως και της άγνοιας, ελπίζοντας το έλεος και τη βοήθεια του Θεού, προσφέρουμε στους αγαπητούς πατέρες και αδελφούς την ταπεινή μας πραγματεία για την προσευχή του Ιησού. Βασίζεται στην Αγία Γραφή, την εκκλησιαστική παράδοση και τα πρεπατερικά συγγράμματα, στα οποία εκτίθεται η διδασκαλία για αυτήν την Πανάγια και Παντοδύναμη προσευχή. Άλλα ας μείνουν τα χίλτα δόλια που ξεστομίζουν λόγια άνομα εναντίον του δικαίου και μεγαλοπρεπούς ονόματος του Κυρίου, με υπερηφάνεια, μέσα στη βαθιά τους άγνοια και με περιφρόνηση των παιδιών του Θεού. Ψαλμός 30:19. Διαπιστώνοντας το μεγαλείο του ονόματος του Ιησού και τη σωτήρια δύναμη της προσευχής που γίνεται με το όνομά του, ας αναφωνήσουμε με πνευματική χαρά και θαυμασμό. Πόσο μεγάλο είναι το πλήθος της αγαθότητάς σου, Κύριε, την οποία επιφυλάσσεις για όσους σε σέβονται, της αγαθότητας που ετοίμαζες για όσους μπροστά στα μάτια των ανθρώπων ελπίζουν σε σένα. Ψαλμός 30:20. Οι εχθροί της προσευχής του Ιησού μας πολεμούν με άρματα και με υπηκό, δηλαδή με τους αρχικούς και ματαίους διαλογισμούς του, ενώ εμείς με απλότητα και παιδική πίστη επικαλούμαστε το όνομα του Κυρίου και Θεού μας. Ψαλμός 19:8. Η προσευχή του Ιησού λέγεται με τον ακόλουθο τρόπο: «Κύριε Ιησού Χριστέ, Υιέ του Θεού ελέησον με τον αμαρτωλό». Αρχικά λεγόταν χωρίς τις λέξεις «τον αμαρτωλό». Αυτές προστέθηκαν στις υπόλοιπες λέξεις της προσευχής μεταγενέστερα. Καθώς περικλίνουν τη συνέστηση και την ομολογία της πτώσεως, είναι ταιριαστές εμάχης και ευάλαστες στο Θεό που μας έδωσε εντολή να προσευχόμαστε σε αυτόν αναγνωρίζοντας και ομολογώντας την αμαρτωλότητά μας. Ο Σίου Νίλου Σόρς και οι 11 λόγοι εκ των γραφών των Αγίων Πατέρων περί νοεράς εργασίας Β. Οι πατέρες επιτρέπουν στους αρχαρίους, δείχνοντας συγκατάβαση στην αδυναμία τους, να χωρίζουν την προσευχή σε δύο μέρη και να λένε άλλοτε «Κύριε Ιησού Χριστέ ελέησον με τον αμαρτωλό» και άλλοτε «Υιέ του Θεού ελέησον με τον αμαρτωλό». Ο Σίου Γρηγορίου του Συνανίτου περί ησυχίας και περί των δύο τρόπων της προσευχής κεφαλαίης ΙΕ Β, ο Σίου Νίλου του Σόρσκι. Αυτό όμως είναι μόνο μια παραχώρηση και ανοχή. Σε καμία περίπτωση εντολή ή κανόνας που απαιτεί απαραίτητα την τήρησή του. Πολύ καλύτερο είναι να λέγεται αδιάλεπτα η προσευχή ολόκληρη, χωρίς ο νους να ασχολείται και έτσι να περισπάται με τις αλλαγές και με την μέρημνα για τις αλλαγές. Ακόμα και εκείνος που βρίσκει αναγκαία εξαιτίας της αδυναμίας του την αλλαγή, δεν πρέπει να την επιτρέψει στον εαυτό του συχνά. Για παράδειγμα, είναι δυνατό το πρώτο μισό της προσευχής να λέγεται ως το γεύμα, το άλλο μισό μετά το γεύμα. Ο Άσιος Γρηγόριος της Συναίτης, απαγορεύοντας τη συχνή αλλαγή, λέει: «Δεν ριζοβολούν τα φυτά όταν συνεχώς μεταφυτεύονται». Ο Σίου Γρηγορίου του Συναίτη. Η προσευχή με το όνομα του Ιησού είναι θεϊκή επιταγή. Θεσπίστηκε όχι από Απόστολο ή Άγγελο, αλλά από τον ίδιο τον Υιό του Θεού και Θεό. Μετά το μυστικό δείπνο, μαζί και με άλλες υψηλές και τελικές εντολές και υποθήκες του, ο Κύριος Ιησούς Χριστός όρισε την προσευχή με το όνομά του. Έδωσε αυτόν τον τρόπο προσευχής σαν ένα νέο, εξαίρετο,
και ανεκτίμητο δώρο. Οι Απόστολοι γνώριζαν ήδη μερικώς τη δύναμη του ονόματος του Ιησού. Με αυτό το όνομα θεράπευαν ανίατες αρρώστιες, με αυτό το όνομα κατόρθωναν να υποτάσσουν τους δαίμονες, να τους κατανικούν, να τους δένουν, να τους διώχνουν. Ο Κύριος όμως πρόσταξε να χρησιμοποιούμε αυτό το πανίσχυρο και θαυμαστό όνομα όταν προσευχόμαστε. Υποσχέθηκε ότι έτσι η προσευχή μας θα είναι ιδιαίτερα αποτελεσματική. Στους Αγίους Αποστόλους είπε: «Ό,τι ζητήσετε από τον Πατέρα στο όνομά μου θα το κάνω, ώστε η δόξα του Πατέρα να φανερωθεί μέσω του Υιού. Αν ζητήσετε κάτι στο όνομά μου, εγώ θα το πραγματοποιήσω». Ιωάννου 14, 13, 14. «Σας βεβαιώνω πως αν ζητήσετε κάτι από τον Πατέρα στο όνομά μου, αυτός θα σας το δώσει. Ως τώρα δεν ζητήσατε τίποτα στο όνομά μου. Να ζητάτε και θα παίρνετε, και έτσι η χαρά σας θα είναι πλήρης». Ιωάννου 16, 23, 24. «Ό,τι δώρο, εχήγγυο, ατελείωτον αναρρύθμιτον αγαθών, προήλθε από τα χείλη του άπειρου Θεού, που ντύθηκε την πεπερασμένη ανθρώπινη φύση και πήρε το ανθρώπινο όνομα του Σωτήρα. Το όνομα αυτό ως προς την εξωτερική του μορφή είναι περιορισμένο, εκφράζει όμως κάτι το άπειρο, τον Θεό από τον οποίο αντλεί άπειρη θεία αξία τη δύναμη και τις ιδιότητες του Θεού. Ω χορηγία του ανεκτήμητου και άφθαρτου δώρου. Πώς μπορούμε εμείς οι τυποτένιοι, οι εφήμεροι αμαρτωλοί να δεχτούμε την προσφορά σου? Ούτε τα χέρια μας, ούτε ο νους μας, ούτε η καρδιά μας είναι ικανά να αντιλάβουν. Δίδαξέ μας εσύ για να γνωρίσουμε όσο είναι δυνατόν το μεγαλείο και τη σημασία του δώρου, αλλά και τον τρόπο της αποδοχής του και την ικανότητα της χρήσεώς του, έτσι ώστε να μην το πλησιάσουμε με τρόπο αμαρτωλό και να μην τιμωρηθούμε για αδιακρισία και θρασίτητα. Αξίωσέ μας να δεχτούμε από σένα με τη σωστή γνώση και χρήση αυτού του δώρου και άλλα δώρα τα οποία μας υποσχέθηκες και μόνο εσύ γνωρίζεις. Στα Ευαγγέλια, στις Πράξεις και στις Επιστολές των Αποστόλων βλέπουμε την απέραντη πίστη και την απέραντη ευλάβεια των μαθητών του Ιησού στο όνομά του. Με το όνομα του Κυρίου οι Απόστολοι έκαναν εκπληκτικά θαύματα. Δεν έχουμε κανένα συγκεκριμένο παράδειγμα από το οποίο θα μπορούσαμε να μάθουμε με ποιον ακριβώς τρόπο προσεύχονταν χρησιμοποιώντας το όνομα του Κυρίου. Αναμφίβολα όμως έτσι προσεύχονταν. Και πώς δεν θα το έκαναν, αφού η προσευχή αυτή τους δόθηκε από τον ίδιο τον Χριστό ως εντολή, επιβεβαιωμένη μάλιστα με την επανάληψή της? Αν η Γραφή σιωπαίνει σε αυτό το σημείο, το κάνει μόνο και μόνο επειδή η προσευχή του Ιησού ήταν σε κοινή χρήση και τόσο πλατιά γνωστή, που δεν χρειαζόταν ειδική μνήμα της ύπαρξεώς της και του τρόπου της ασκήσεώς της. Για την κοινή γνώση και την κοινή χρήση της προσευχής του Ιησού αποφαίνεται ξεκάθαρα η Εκκλησία, που αναμφισβήτητα από τα αρχαία χρόνια όρισε για χάρη των αγραμμάτων μελών της την αντικατάσταση των ψαλμών και των προσευχών της καθημερινής ακολουθίας με την προσευχή αυτή, η οποία με τον καιρό συμπληρώθηκε και με άλλες προσευχές, σχηματίζοντας ένα προσευχητικό κανόνα. Ορισμένοι αποδίδουν τον κανόνα στον Άγιο Βασίλειο το Μέγα, επειδή αυτός τον κατέγραψε για χάρη του ποιμνίου του. Ο μεγάλος ιεράρχης ωστόσο ούτε επινόησε ούτε επικύρωσε τον κανόνα, απλώς πρόσθεσε την προφορική παράδοση και τη γραπτή. Το ίδιο απλώς πρόσθεσε την προφορική παράδοση και τη γραπτή. Το ίδιο έκανε και με την τάξη της λειτουργίας που έφερε το όνομά του. Η τάξη αυτή υπήρχε στην Κεσάρια από την εποχή των Αποστόλων, αλλά δεν είχε καταγραφεί ως τα χρόνια του Αγίου. Παραδεινόταν προφορικά από έναν ιερέα στον άλλον, έτσι ώστε η μέγιστη ιερουργία να διαφυλαχθεί από τους βλάστημους σκοπούς των ειδωλολατρών. Ο μοναχικός κανόνας συνίσταται κυρίως από την προσευχή του Ιησού. Με τη μορφή αυτή προορίζεται για όλους γενικά τους μοναχούς της Ορθόδοξης. Με τη μορφή αυτή παραδόθηκε από έναν άγγελο στον Όσιο Παχώμιο το Μέγα, προκειμένου να χρησιμοποιείται από τους κοινοβιάτες μοναχούς του. Βλέπε Βίος Αγίου Παχωμίου, Βίος Γάμα 32, Παχωμίου Βίος Δέλτα 31. Ο Όσιος έζησε τον 4ο αιώνα. Στον κανόνα γίνεται λόγος για την προσευχή του Ιησού ακριβώς όπως και για την Κυριακή προσευχή και για τον Πεντηκοστό ψαλμό και το σύμβολο της πίστης. Όλα αυτά αναφέρονται ως προσευχές κοινά γνωστές και κοινά αποδεχτές. Ο Όσιος Αντώνιος ο Μέγας, πατέρας του 3ου και 4ου αιώνος, παραγγέλει στους μαθητές του να ασκούν με επιμέλεια την προσευχή του Ιησού χωρίς να δίνει καμία σχετική εξήγηση, προφανώς επειδή την θεωρεί γνωστή. Βλέπε Άντωνι Μάγνη Αμπάτης, Abdominations of Documentia Varia. Εξηγήσεις και ερμηνείες
ερμηνείες της εμφανίστηκαν αργότερα όταν άρχισε σιγά σιγά να χάνεται η ζωντανή γνώση της. Λεπτομερής διδασκαλία για την προσευχή του Ιησού διατυπώθηκε από τους πατέρες του 14ου και 15ου αιώνα, όταν η προσευχή αυτή είχε σχεδόν λησμονηθεί ακόμα και από τους μοναχούς. Οι ιστορικές πηγές των πρώτων χρόνων του χριστιανισμού που έφτασαν ως εμάς δεν αναφέρονται ειδικά στην προσευχή με το όνομα του Ιησού. Μαθαίνουμε όμως για την άσκησή της έμεσα από διάφορες διηγήσεις. Στο βίο του Αγίου Ιγναντίου του Θεοφόρου, επισκόπου Αντιοχίας, που στεφανώθηκε με τον Στεφάνη του Μαρτυρικού θανάτου στην Ρώμη στα χρόνια του Αυτοκράτορα Τραϊανίου 98-117, αναφέρουν τα ακόλουθα. Όταν οδηγούσαν τον Άγιο στα θηρία για να τον κατασπαράξουν, εκείνος είχε αδιάλειπτα το όνομα του Ιησού στα χέρια του. Οι δολολάτες τον ρώτησαν γιατί μνημόνευε συνεχώς αυτό το όνομα. Ο Άγιος απάντησε πως είχε γραμμένο στην καρδιά του το όνομα του Ιησού και πως ομολογούσε με τα χείλη εκείνου που παντοτινά έκλεινε μέσα του. Λίγο αργότερα, όταν τα θηρία τον κατασπάραξαν, με παρακόλουθο Θεού η καρδιά του διαφυλάχθηκε ανέπαφη ανάμεσα στα οστά του. Οι άπιστοι την βρήκαν και αφού θυμήθηκαν όσα τους είχε πει ο Ιερομάρτυρας, την έκοψαν στα δύο για να διαπιστώσουν αν τα λόγια του είναι αληθινά. Τότε μέσα στα κομμάτια της καρδιάς βρήκαν μία επιγραφή χρυσή: Ιησούς Χριστός. Έτσι ο Άγιος Ιγνάντιος ήταν Θεοφόρος και στην υπονημία και στην πράξη, έχοντας πάντα στην καρδιά του το Θεό, το μας, το Χριστό, γραμμένον εκεί με το λογισμό του, του νου σαν με γραφίδα. Βλέπε στην Αξάρια Αγίου Ιερομάρτυρος Ιγναντίου Θεοφόρου Επισκόπου Αντιοχίας 20 Δεκεμβρίου. Ο Θεοφόρος Επίσκοπος ήταν μαθητής του Αγίου Αποστόλου και Ευαγγελιστού Ιωάννου του Θεολόγου και αξιώθηκε στα παιδικά του χρόνια να δει τον Κύριο Ιησού Χριστό προσωπικά. Ήταν το μακάριο εκείνο παιδί για το οποίο λέγεται στο Ευαγγέλιο ότι ο Κύριος το έβαλε ανάμεσα στους 12 Αποστόλους που ζητούσαν για πρωτεία και το αγκάλιασε και είπε: «Σας βεβαιώνω πως αν δεν μετανοήσετε και δεν γίνετε σαν τα παιδιά, δεν θα μπείτε στη Βασιλεία των Ουρανών. Όποιος λοιπόν ταπεινώσει τον εαυτό του σαν αυτό το παιδί, αυτός θα είναι ανώτερος στη Βασιλεία των Ουρανών». Ματθαίου 18:3-4. Ασφαλώς ο Άγιος Ιγνάντιος διδάχθηκε την προσευχή του Ιησού από τον Ιερό Ευαγγελιστή που την ασκούσε στα χρόνια εκείνα της ακμής του χριστιανισμού, όπως και όλοι οι άλλοι χριστιανοί οι οποίοι διδάσκονταν την προσευχή αυτή, τόσο για τη μεγάλη σημασία της, όσο και για το ότι σπάνιζαν τότε τα ιερά βιβλία που ήταν χειρόγραφα και πανάγριο, αλλά και οι γράμματοι άνθρωποι ήταν την εποχή εκείνη πολύ λίγοι. Οι πιο πολλοί από τους Αποστόλους ήταν αγράμματοι. Γι' αυτό μάθαιναν την προσευχή του Ιησού, η οποία ήταν εύκολη, τους έδινε ικανοποίηση και είχε ιδιαίτερη πνευματική δύναμη. Το όνομα του Υιού του Θεού, είπε ένας άγγελος που παρουσιάστηκε στον Άγιο Ερμία, βλέπε στην Αξάρι 31 Μαΐου, είναι μεγάλο και ασύλληπτο. Αυτό συγκρατεί όλο τον κόσμο. Ακούγοντάς τον, ο Άγιος τον ρώτησε: «Αν ολόκληρη η κρίση συγκρατείται από τον Υιό του Θεού, ενισχύει άραγε εκείνος για όσους κάλεσε, όσους πήραν το όνομά του και τηρούν τις εντολές του, δηλαδή τους χριστιανούς, από το όνομα Χριστός?» Ο άγγελος αποκρίθηκε: «Όχι απλώς τους ενισχύει, αλλά γίνεται το ίδιο θεμέλιο και τους στηρίζει με αγάπη, επειδή δεν ντρέπονται να έχουν το όνομά του». Στην εκκλησιαστική ιστορία διαβάζουμε το ακόλουθο περιστατικό. Κάποιος στρατιώτης από την Καρθαγένη που λεγόταν Νεοκόρος υπηρετούσε στη φρουρά της Ιερουσαλήμ τον καιρό των εκκουσίων παθημάτων και του θανάτου του Κυρίου μας Ιησού Χριστού για τη λύτρωση του ανθρωπίνου γένους. Βλέποντας τα θαύματα που έγιναν κατά τη Σταύρωση και την Ανάσταση του Κυρίου, ο Νεοκόρος πίστεψε σε αυτόν που βαφτίστηκε από τους Αποστόλους. Τελειώντας τη θητεία του, επέστρεψε στην Καρθαγένη και μοιράστηκε το θησαυρό της πίστεως με την οικογένειά του. Ανάμεσα σε εκείνους που δέχτηκαν τον χριστιανισμό ήταν και ο Καλίστρατος, εγγονός του Νεοκόρου. Όταν έφτασε στην κατάλληλη ηλικία ο Καλίστρατος πήγε στο στρατό. Το στρατιωτικό απόσπασμα στο οποίο τοποθετήθηκε το αποτελούσαν οι δολολάτες. Αυτοί λοιπόν παρακολούθησαν τον Καλίστρατο και παρατήρησαν ότι δεν λάτρευε τα είδωλα, αλλά τις νύχτες προσευχόταν για πολλές ώρες μόνος. Μια φορά τον πλησίασαν στα κρυφά και τον άκουσαν να επαναλαμβάνει αδιάλειπτα το όνομα του Κυρίου Ιησού Χριστού. Έπειτα από καταγγελία του στο διοικητή της στρατιωτικής τους μονάδας, ο Άγιος Καλίστρατος, που ομολογούσε ως τότε τον Χριστό, μόνος μέσα στο σκοτάδι της νύχτας τον ομολόγησε και δημόσια στο φως της ημέρας, επισφραγίζοντας μάλιστα την ομολογία του με το αίμα του. Συναξάρι Μάρτυρος Καλιστράτου 27 Σεπτεμβρίου. Διδαχή για την αντιάλειπτη προσευχή του Ιησού
εμφανίζεται στους εκκλησιαστικούς συγγραφείς του 4ου αιώνα, όπως είναι ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος και ο Αβά Ισαΐας, ο αναχωρητής της. Ο Σίων Καλίστου Ξανθοπούλου, Μέθοδος και Κάνος Ιν Θεού, περί των ερουμένων ησύχος βιώνει και μοναστικός ΚΑΠΑ ΑΛΦΑ ΜΗ ΦΙΤΑ. 21. Αβά Ισαΐα, λόγοι ΑΛΦΑ, ΑΛΦΑ, ΓΑΜΑ, ΑΛΦΑ, ΔΕΛΤΑ, ΑΛΦΑ, ΘΙΤΑ, ΒΙΤΑ, ΙΟΤΑ ΣΥΓΜΑ ΤΑΦ, ΒΙΤΑ και άλλα. Του ιδίου περιτηρήσεως του νοός, κεφάλαια ΚΑΠΑ ΖΙΤΑ, ΙΟΤΑ ΒΙΤΑ, ΙΟΤΑ ΓΑΜΑ. Ο συγγραφέας του 4ου-5ου αιώνα, ο Συσύχιος ο Ιεροσολυμίτης, παραπονείται ότι ήδη στην εποχή του η άσκηση της προσευχής αυτής είχε παραμεληθεί από τους μοναχούς. Ο Σίου Ησυχίου του Πρεσβυτέρου, προς Θεόδουλον Λόγος, ψυχοφελής και σωτήριος, περινύψεως και αρετής κεφαλαιώδης Α. Η παραμέλησή της με τον καιρό όλο και μεγάλωνε, γι' αυτό και οι Άγιοι Πατέρες με τα συγγράμματά τους προσπάθησαν να την προβάλλουν. Ο τελευταίος από τους πατέρες που ασχολήθηκαν με την προσευχή του Ιησού είναι ο μακάριος γέροντας ιερομόναχος Σεραφείμ του Σάρος, 1759-1833. Ο Σίου Σεραφείμ του Σάρος, διδαχές, Μπότση, Φιλοκαλία Ρώσων Επιτικών, Αθήνα 1943-45, ο Σίου Σεραφείμ του Σάρος, έκδοση της Υπομονής Παρακλήτου Αττικής, σελίδα 326. Δεν έγραψε ο ίδιος ο γέροντας τις νουθεσίες που φέρουν το όνομά του. Αυτές τις κατέγραψε όταν εκείνος δίδασκε ένας από τους μοναχούς που καθοδηγούσε. Είναι πάντως διατυπωμένες με ξεχωριστή χάρη και θέρμη. Τώρα η άσκηση της προσευχής του Ιησού έχει σχεδόν εγκαταλευθεί από τους μοναχούς και τις μοναχές. Πρέπει να παραδεχθούμε πως η εγκατάλειψή της οφείλεται στην αμέλεια, όπως πολύ εύστοχα επισήμανε ο Συσύχιος για τη δική του εποχή. Η ευλογημένη δύναμη της προσευχής του Ιησού συνίσταται στο ίδιο θέμα θείο όνομα του Θεανθρώπου του Κυρίου μας Ιησού Χριστού. Οι αγιογραφικές μαρτυρίες για το μεγαλείο του ονόματος του Θεού είναι αναρρύθμιτες. Με ξεχωριστή ακρίβεια πάντως εξήγησε τη σημασία του θείου ονόματος ο Άγιος Απόστολος Πέτρος μπροστά στο συνέδριο των Ιουδαίων, όταν τον ρώτησαν με ποια δύναμη ή στο όνομα τίνος είχε θεραπεύσει έναν χολό εκγενετής. Πράξεις 3:1-10. Τότε ο Πέτρος, γεμάτος από το φωτισμό του Αγίου Πνεύματος, τους είπε: «Άρχοντες του λαού και πρεσβύτεροι, σήμερα μας δικάζετε, επειδή ευεργετήσαμε έναν άρρωστο άνθρωπο και μας ρωτάτε πώς σώθηκε. Μάθετε το λοιπόν όλοι σας και όλος ο λαός του Ισραήλ. Με τη δύναμη του ονόματος του Ιησού Χριστού του Ναζωρέου, που εσείς τον σταυρώσατε και ο Θεός τον ανέστησε από τον τάφο, με αυτή τη δύναμη στέκεται αυτός μπροστά σας υγιής. Ο Ιησούς είναι λίθος που περιφρονήθηκε από εσάς τους οικοδόμους και που έγινε το πιο βασικό αγκονάρι. Από κανένα άλλο δεν μπορεί να προέλθει η σωτηρία, ούτε υπάρχει άλλο πρόσωπο κάτω από τον ουρανό δοσμένο στους ανθρώπους με το οποίο να μπορούμε να σωθούμε». Πράξεων 4:8-12. Η μαρτυρία αυτή είναι μαρτυρία του Αγίου Πνεύματος. Το Αποστόλου τα χείλη, η γλώσσα και η φωνή ήταν απλώς τα όργανα του Πνεύματος. Ένα άλλο όργανο του Αγίου Πνεύματος, ο Απόστολος των Εθνών, δίνει μία παρόμοια μαρτυρία. Οποιοδήποτε λέει επικαλεστεί το όνομα του Κυρίου θα σωθεί. Ρωμαίων 10:13. Ο Ιησούς Χριστός ταπεινώθηκε θεληματικά υπακούοντας μέχρι θανάτου και μάλιστα θανάτου σταυρικού. Γι' αυτό και ο Θεός τον ανέβασε πολύ ψηλά και του χάρισε το όνομα που είναι πάνω απ' όλα τα ονόματα. Έτσι το όνομα του Ιησού όλα τα επουράνια, τα επίγεια και τα καταχθόνια θα προσκυνήσουν. Φιλιππισίων 2:8-10. Βλέποντας μακριά το μέλλον, στο μέλλον ο Δαβίδ, ο σαρκικός πρόγονος του Ιησού, έψαλε τη μεγαλοσύνη του ονόματος εκείνου. Με μεγάλη σαφήνεια περιέγραψε την ενέργεια του θείου ονόματος, τον αγώνα που γίνεται με το θείο όνομα εκείνου εναντίον των αρχών της αμαρτίας, τη δύναμη του Θείου Ονόματος να ελευθερώνει όσους προσεύχονται με αυτό από την αιχμαλωσία στα πάθη και τους δαίμονες, στον ευλογημένο θρίαμβο εκείνων που νικούν με όπλο το Θείο Όνομα. Ας ακούσουμε λοιπόν τον Θεόπνευστο Δαβίδ. Με ξεχωριστή ενάργεια προφητεύει την εγκαθίδρυση του πνευματικού βασιλείου του Χριστού στη γη 1000 περίπου χρόνια πρωτήτερα. Η κυριαρχία του Θεανθρώπου, λέει ο προφήτης βασιλιάς, θα απλώνεται από τη μία θάλασσα ως την άλλη και από τα ποτάμια ως τα πέρατα της οικουμένης. Όλοι οι βασιλιάδες της γης θα τον προσκυνήσουν και όλα τα έθνη θα υποταχθούν σε αυτόν. Το όνομά του θα είναι αξιότιμητο
μπροστά τους. Θα προσεύχονται για αυτόν παντοτινά, όλες τις μέρες θα τον δοξολογούν. Το όνομά του θα είναι δοξασμένο αιώνια και θα διατηρείται λαμπρότερο και από τον ήλιο. Από αυτόν θα ευλογηθούν όλες οι φυλές της γης, όλα τα έθνη θα τον μακαρίζουν. Ευλογημένο το ένδοξο του όνομα αιώνια. Όλη η γη ας γεμίσει από τη δόξα του. Ψαλμός 71, 8, 11, 14, 15, 17, 19. Μεγάλο είναι το έργο της προσευχής που φέρνει τους ανθρώπους σε άμεση επικοινωνία με τον Θεό και που απλώθηκε στα πέρατα της γης, αφότου το ανθρώπινο γένος συμφιλιώθηκε με τον Κύριο μέσω του Θεανθρώπου. Η προσευχή αγκάλιασε την οικουμένη, εγκαταστάθηκε στις πόλεις και τα χωριά, άνθησε στις άγριες και ως τότε ακατοίκητες ερημιές, έλαμψε στις σκοτεινές σπηλιές τους γκρεμούς, στις βουνοκορφές, στα βάθη των παρθένων δασών. Στην εργασία της προσευχής κεντρική θέση πήρε το όνομα του Θεανθρώπου, καθώς είναι το όνομα του Σωτήρα των ανθρώπων, του Δημιουργού των ανθρώπων και των Αγγέλων, του Σαρκωμένου Θεού. Αυτό είναι το όνομα του Νικητή και Εξουσιαστή των Δαιμόνων, εκείνο δηλαδή των πλασμάτων του που εξεγέρθηκαν εναντίον του. Μπροστά του, μπροστά στον Κύριο και τον Λυτρωτή μας, θα προσπέσουν για να τον προσκυνήσουν οι Αιθίωπες, δηλαδή οι δαίμονες και οι εχθροί του. Τα πεσμένα πνεύματα θα γλύψουν χώμα. Ψαλμός 71:9. Κύριε, Κύριέ μας, πόσο θαυμαστό είναι το όνομά σου ολόκληρη τη γη. Μεγαλοπρέπεια σου ξεπέρασε τη μεγαλοπρέπεια των ουρανών. Από τα στόματα των μικρών παιδιών και των βρεφών ακούς δοξολογικό ύμνο σε πείσμα των εχθρών σου και σε εξουθένωση του εχθρού και αντιπάλου σου. Ψαλμός 8:2-3. Ακρίβως, η μεγαλοπρέπεια του ονόματος του Ιησού ξεπερνά την αντίληψη των λογικών πλασμάτων τόσο της γης όσο και του ουρανού, αλλά συλλαμβάνεται με τρόπο ακατανόητο από τους ανθρώπους που έχουν παιδική απλότητα και πίστη. Με τέτοια αγνή ανυστερόβουλη διάθεση πρέπει να προσεγγίσουμε και να ασκήσουμε αδιάλειπτα την προσευχή του Ιησού. Η αιμονή και η επιμέλειά μας στην προσευχή πρέπει να μοιάζουν με την προσπάθεια του βρέφους που διαρκώς αναζητά τους μαστούς της μητέρας του. Μόνο έτσι η προσευχή του Ιησού θα στεφανωθεί με πλήρη επιτυχία. Οι αόρατοι εχθροί θα κατατροποθούν και ο εχθρός και ο αντίπαλος τελικά θα συντριβεί. Ο εχθρός ονομάζεται και αντίπαλος επειδή από εκείνους που προσεύχονται, ιδιαίτερα όταν προσεύχονται με διακοπές και όχι αδιάλειπτα, προσπαθεί να αρπάξει μετά την προσευχή ό,τι απέκτησαν στη διάρκεια της προσευχής. Για την τελική και την αποφασιστική νίκη απαραίτητες είναι η αδιάλειπτη προσευχή και η διαρκής νύψη. Ο Σιούν Ήλου Σόρσκι πει θύταλο. Λόγω της σπουδαιότητας της προσευχής του Ιησού, ο Δαβίδ καλεί όλους τους χριστιανούς στην άσκησή της. Ενείτε τον Κύριο εσείς οι δούλοι του. Ενείτε το όνομα του Κυρίου. Ας είναι ευλογημένο το όνομα του Κυρίου από τώρα και για πάντα, από την Ανατολή ως τη Δύση, σε όλη την έκταση της γης. Ας ανυμνείτε το όνομα του Κυρίου. Ψαλμός 112:1-3. Προσφέρετε στον Κύριο τη δόξα που ταιριάζει στο όνομά του. Προσκυνήστε τον Κύριο στην ιερή αυλή του ναού του. Ψαλμός 28:2. Να προσεύχεστε με αυτόν τον τρόπο και για να φανερώνετε στις προσευχές σας το μεγαλείο του ονόματος του Ιησού, για να μπαίνετε με τη δύναμη εκείνου στο να χειροποιεί το ναό της καρδιάς όπου θα τον λατρεύετε πνευματικά και αληθινά. Ιωάννου 4:24. Να προσεύχεστε προσεκτικά και αδιάλειπτα. Να προσεύχεστε με φόβο και τρόμο μπροστά στο μεγαλείο του ονόματος του Ιησού. Ας έχουν την ελπίδα τους σε σένα, τον παντοδύναμο και πανάγαθο Ιησού, όσοι γνωρίζουν το όνομά σου από την ευλογημένη πείρα τους. Γιατί δεν άφησες αβοήθητους εκείνους που σε ζητάνε, Κύριε. Ψαλμός 9:11. Την αποκάλυψη του μεγαλείου του ονόματος του Ιησού μπορεί να αντιδεχτεί μέσα του μόνο όποιος νιώθει τον εαυτό του φτωχό μπροστά στον Κύριο και προσκολάται σε εκείνον με την αδιάλεπτη προσευχή, έχοντας διαρκή συνέστηση της φτωχίας. Ας μην γυρίσει πίσω ταπεινωμένος και κατατροπιασμένος αυτός που στέκεται για να προσευχηθεί, αλλά ας προσφέρει την προσευχή του στο Θεό ακέραιη και απερίσπαστη. Ο φτωχός και ο δύστυχος θα υμνήσουν το όνομά σου. Ψαλμός 73:21. Μακάριος είναι ο άνθρωπος που έχει την ελπίδα του στο όνομα του Κυρίου και δεν στράφηκε στις ματαιότητες και τα ψεύδη. Ψαλμός 118:55. Αυτός όταν προσεύχεται δεν δίνει σημασία στην απατελή ενέργεια ματαίων, μεριμνών και παθών που προσπαθούν να μολύνουν και να χαλάσουν την προσευχή του. Η νύχτα προσφέροντας το σκοτάδι και την ησυχία είναι ιδιαίτερα κατάλληλη για την άσκηση της προσευχής του Ιησού. Ο Δαβίδ, ο μεγάλος εκείνος αγωνιστής της προσευχής, τη νύχτα καταγινόταν στη μνήμη του Θεού. Τη νύχτα έλεγε, είχα στο νου μου το όνομά σου, Κύριε. Τη νύχτα έκανα να γεννηθεί στην ψυχή μου μία θεία διάθεση και έχοντας αυτή τη διάθεση κοντά στη δραστηριότητα της άλλης μέρας, φύλαξα τον νόμο σου. Ψαλμός 39:5.
Ψαλμός 118:55. Τη νύχτα συμβουλεύει Όσιος Γρηγόριος ο Σιναήτης, παραπέμπτοντας στον Όσιο Ιωάννη της Κλίμακος, τον περισσότερο χρόνο να τον αφιερώνεις στην προσευχή, ενώ στην ψαλμωδία λίγο. Ο Σίου Γρηγορίου του Σεραίδου, περί το πώς δι καθέβεζεστε, τον ησυχάζοντα εις την ευχήν και μη ταχαίως αντίσταστε. Περί του δι πώς δι ψάλλην, ο Σίου Ιωάννου του Σιναήτου, κλίμαξ καπαζίτα βήτα 47. Στο σκληρό αγώνα με τους αόρατους εχθρούς της σωτηρίας μας, το πιο αποτελεσματικό όπλο είναι η προσευχή του Ιησού. Με πυρεκύκλωσαν, λέει πάλι ο Δαβίδ, όλα τα έθνη, δηλαδή οι ταραχοποιοί και πανούργοι δαίμονες, μα με το όνομα του Κυρίου τους κατατρόπωσε. Σφιχτά με κύκλωσαν από όλες τις μεριές, μα με το όνομα του Κυρίου τους κατατρόπωσε. Με κύκλωσαν όπως οι μέλισσες στην Κερίθρα, ξαναμένη εναντίον μου, σαν τη φωτιά που καίει τα αγκάθια, με το όνομα του Κυρίου τους κατατρόπωσε. Με το όνομα του Ιησού μαστίγωνε τους εχθρούς, γιατί ούτε στον ουρανό ούτε στη γη υπάρχει όπλο πιο ισχυρό από αυτό το όνομα. Ψαλμός 117:10-12, Οσίου Ιωάννου Σιναήτου, Κάπα 6. Με εσένα, Κύριε Ιησού, θα συντρίψουμε τους εχθρούς μας και με το όνομά σου θα κατατροπώσουμε εκείνους που μας πολεμούν. Δεν θα στηρίξω την ελπίδα μου στο τόξο μου, δεν θα με σώσει το σπαθί μου. Εσύ μας έσωσες από εκείνους που μας καταπίεζαν, εσύ ντρόπιασες εκείνους που μας μισούσαν. Θα καφιόμαστε για σένα, Θεέ μας, όλη μέρα και θα δοξάζουμε το όνομά σου αιώνια. Ψαλμός 43:6-9. Ο νους που κατανοίξε και διασκόρπισε τους εχθρούς με το όνομα του Ιησού συγκαταλέγεται πια στα μακάρια πνεύματα. Και για να προσφέρει λατρεία αληθινή στο Θεό, μπαίνει στο μέχρι τότε κλειστό ναό της καρδιάς, ψάλλοντας μυστικά ένα νέο πνευματικό ύμνο. Θα σε δοξολογήσω, Κύριε, με όλη μου την καρδιά και θα ψάλω ύμνους σε σένα μπροστά στους αγγέλους, γιατί άκουσες όλα τα λόγια που βγήκαν από το στόμα μου. Θα προσκυνήσω μπρος στο Άγιο σου ναό και θα δοξολογήσω το όνομά σου για την εσφλαχνία και την αξιοπιστία σου. Το Άγιο όνομά σου αποδείχτηκε πιο μεγάλο από κάθε όνομα. Όποια μέρα κι αν σε επικαλεστώ, με ακούς και παρηγορείς την ψυχή μου με τη δύναμή σου. Ψαλμός 137:1-3. Ο προφήτης Δαβίδ απαριθμεί τις θαυμαστές ενέργειες του Αγίου και θαυμαστού ονόματος του Ιησού, Ψαλμός 110:9. Το όνομα αυτό ενεργεί σαν φάρμακο που ο τρόπος της δράσεώς του είναι άγνωστος και ακατανόητος στον άρρωστο. Η ενέργειά του όμως είναι φανερή από τα αποτελέσματα, από τη θεραπεία που επιφέρει. Όποιος προσεύχεται με το όνομα του Ιησού, αξιώνεται χάρη σε αυτό να λάβει τη βοήθεια του Θεού και την άφεση των αμαρτιών του. Γι' αυτό ο προφήτης Δαβίδ, παρουσιάζοντας στο Θεό την αθλία κατάσταση της ρημαγμένης ψυχής κάθε αμαρτωλού, τον εκκετεύει εκ μέρους όλων των ανθρώπων για έλεος, λέγοντας: «Βοήθησέ μας, Θεέ και σωτήρα μας, για τη δόξα του ονόματός σου, Κύριε, σώσες μας, για το όνομά σου, Κύριε, συγχώρεσε τις αμαρτίες μας». Ψαλμός 78:9. Χάρη στο όνομα του Κυρίου γίνεται δεχτή η προσευχή μας και μας δωρίζεται η σωτηρία. Με αυτή την πεποίθηση πάλι ο Δαβίδ προσεύχεται: «Θεέ μου, με το όνομά σου σώσε με και με τη δύναμή σου κρίνε με. Θεέ μου, κάνε δεχτή την προσευχή μου. Πρόσεξε τα λόγια μου». Ψαλμός 53:3-4. Με τη δύναμη του ονόματος του Ιησού ο νους απελευθερώνεται από την αμφιβολία, η βούληση σταθεροποιείται, ο ζήλος γίνεται υγιής, οι δυνάμεις και αισθήσεις της ψυχής προσανατολίζονται ορθά. Μόνο σκέψεις και αισθήματα ευάρεστα στο Θεό επιτρέπεται να βρίσκονται στην ψυχή. Μόνο σκέψεις και αισθήματα που ανήκουν στην άμαμη ανθρώπινη φύση. Δεν υπάρχει θέση για άλλες σκέψεις και για άλλα αισθήματα. Γιατί ο Θεός θα σώσει τη Σιών και θα οικοδομηθούν οι πόλεις της Ιουδαίας και θα κατοικήσουν εκεί και θα ζήσουν μόνιμα. Οι απόγονοι των δούλων του θα γίνουν κάτοχοι της και θα εγκατασταθούν εκεί αυτοί που αγαπούν το όνομά του. Ψαλμός 68:36-37. Στο όνομα του Κυρίου Ιησού ζωογονείται η ψυχή που νεκρώθηκε από την αμαρτία. Ο Κύριος Ιησούς Χριστός είναι η ζωή. Ζωή είναι και το όνομά του που ζωογονεί όσους το χρησιμοποιούν για να κραυγάσουν και τευτικά σε εκείνον τον Κύριο Ιησού Χριστό, την πηγή της ζωής. Για το όνομά σου, Κύριε, δώσε μου ζωή. Ψαλμός 142:11. Όταν με τη δύναμη και την ενέργεια του ονόματος του Ιησού εισακουστεί η προσευχή του ανθρώπου, όταν έρθει σε αυτόν η Θεία Βοήθεια, όταν νικηθούν οι εχθροί και φύγουν μακριά του, όταν αξιωθεί να λάβει την άφεση των αμαρτιών του, όταν θεραπευτεί και επανέλθει στην κατάσταση της άμμομης φύσεως, όταν το πνεύμα του αποκτήσει πάλι την εξουσία του, τότε θα επακολουθήσει η απόκτηση των ευλογημένων θείων χαρισμάτων. Αυτά τα χαρίσματα συνιστούν ένα πνευματικό θησαυρό, αποτελούν εχέγγυο για τη μετοχή
προσευχή του στη μακάρια αιωνιότητα. Γιατί εσύ, Θεέ μου, έκανες δεχτές τις προσευχές μου και μου έδωσες την κληρονομία που ταιριάζει σε όσους σέβονται το όνομά σου. Στο βασιλιά θα προσθέσεις μέρες πάνω στις μέρες. Τις μέρες του θα επεκρατούν από τις μέρες της μίας γενιάς ως τις μέρες της άλλης και έτσι θα βασιλεύει αιώνια μπροστά στο Θεό. Ψαλμός 66-68. Τότε ο άνθρωπος γίνεται ικανός να ψάλει στον Κύριο ένα νέο ύμνο. Πάβει να είναι ένας από τους αρχικούς και τους ψυχικούς ανθρώπους και συγκαταλέγεται στους πνευματικούς υμνώντας τον Κύριο μέσα στη σύναξη των πιστών. Σαρκικός λέγεται ο άνθρωπος εκείνος που δουλεύει στα πάθη και στην αμαρτία, στη σαρκική ζωή. Ψυχικός εκείνος που αποφεύγει τόσο την αμαρτία όσο και τους κόπους της αρετής, ψυχική ζωή. Και πνευματικός εκείνος που τηρεί τις εντολές του Θεού και αγωνίζεται εναντίον των παθών και της αμαρτίας, πνευματική ζωή. Βλέπε Ρωμαίων 8, 1-17, Αλφα Κορινθίους 2-14, 3 Ιούδα 19, Οσίου Νικήτα στη Θάτου, Δευτέρα Φυσικών Κεφαλαίων, εκατοντάς περί του νοός καθάσεως γάμα έως ζήτα. Το Πνεύμα το Άγιο ως τότε τον καλούσε και τον παροκαινούσε στο πένθος και τη μετάνοια. Τώρα τον καλεί στη χαρά. Ας χαρεί ο Ισραήλ για τον Δημιουργό του, ας νιώσουν αγαλίαση για τον βασιλιά του οι κάτοικοι της Ιών. Ας υμνήσουν το όνομά του με χορό, ας του ψάλουν με τύμπανο και με κιθάρα. Ψαλμός 149, 2, 3. Ψαλμός 149, 1. Ψαλμός Και αυτό γιατί ύστερα από την ανακαίνιση της ψυχής οι δυνάμεις εναρμονίζονται σε μια θαυμαστή συμφωνία. Οι ψυχικές δυνάμεις γίνονται τώρα ικανές με το άγγιγμα της Θείας Χάριτος να παράγουν πνευματικούς ήχους και πνευματικές φωνές που ανεβαίνουν στον ουρανό, φτάνουν μπροστά στο θρόνο του Θεού και τους προσφέρονται σαν θυσία ευπρόσδεκτη. Θα εμφρανθεί η καρδία μου από το σεβασμό προς το όνομά σου. Θα σε υμνώ, Κύριε και Θεέ μου, με όλη μου την καρδία και θα δοξάζω αιώνια το όνομά σου, γιατί η εσπλαχνία σου για μένα είναι μεγάλη και γιατί έσωσε την ψυχή μου από τα βάθη του Άδη. Ψαλμός 85, 11, 13. Οι δίκαιοι θα δοξολογούν το όνομά σου και οι τίμοι θα κατοικούν μαζί σου. Ψαλμός 139, 14. Γιατί ύστερα από την απομάκρυνση των εχθρών προξενούν διάσπαση της προσοχής, εξασθενίζοντας και μολύνοντας έτσι την προσευχή ο νους, μπαίνει μέσα στο γνώθο της αορασίας κάθε πράγματος και στέκεται μπροστά στο πρόσωπο του Θεού, χωρίς να υπάρχει κάτι ανάμεσα σε αυτόν και σε εκείνον. Νοερός γνώφος είναι το κάλυμα, το παραπέτασμα που κρύβει το πρόσωπο του Θεού. Το παραπέτασμα αυτό είναι ακατάληπτο του Θεού για κάθε πλασμένο νου. Η κατάνοιξη της καρδίας γίνεται τότε πολύ δυνατή, γίνεται ομολογία. Την ευλογημένη ενέργεια της προσευχής του Ιησού στους προχωρημένους χριστιανούς εκφράζει ο Δαβίδ με αυτά τα λόγια. Δόξαζε ψυχή μου τον Κύριο και όλο μου το είναι το Άγιο όνομά του. Ψαλμός 102.1. Ακριβώς με την πλειοσιοπάρουχη ενέργεια της προσευχής του Ιησού, όλες οι δυνάμεις της ψυχής και του σώματος συμμετέχουν σε αυτήν. Την άσκηση της προσευχής του Ιησού, ο προφήτης Δαβίδ, ή μάλλον το Άγιο Πνεύμα, με το στόμα του Δαβίδ, την προσφέρει σε όλους τους χριστιανούς χωρίς εξαίρεση. Οι βασιλιάδες της γης και όλοι οι λαοί, οι άρχοντες και όλοι οι δικαστές της γης, οι νέοι και οι παρθένες, οι γέροντες μαζί με τα παιδιά, ας υμνούν το όνομα του Κυρίου, γιατί μόνο το δικό του όνομα έχει τόσο υψωθεί. Ψαλμός 148, 11, 13. Διόλου δεν θα έσφαλε αν κατανομούσαμε και βιολεκτικά τις έννοιες του παραπάνω χωρίου. Η ουσιαστική σημασία τους ωστόσο είναι αλληγορική ή πνευματική. Με τη λέξη λαή εννοούνται όλοι οι χριστιανοί, με τη λέξη βασιλιάδες οι χριστιανοί που αξιώθηκαν να φτάσουν στην τελείωση, με τη λέξη άρχοντες όσοι έκαναν σημαντική πρόοδο, με τη λέξη δικαστές εννοούνται όσοι δεν απέκτησαν ακόμη εξουσία πάνω στον εαυτό τους, αλλά γνωρίζοντας τον νόμο του Θεού μπορούν να ξεχωρίζουν το καλό από το κακό και με την καθοδήγηση και τις εντολές του Θείου Νόμου μπορούν να απομακρύνονται από το κακό και να παραμένουν στο καλό. Με τη λέξη παρθένες εννοούνται οι απαθείς καρδιές που είναι τόσο ικανές για προσευχή. Με τη λέξη τέλος γέροντες και παιδιά αποδίδονται οι βαθμοί της πρακτικής πρόοδου, η οποία διαφέρει πολύ από τη χαρισματική πρόοδο, μολονότι έχει και αυτή τη δική της αρκετά σημαντική αξία. Όποιος έφτασε στην πρακτική τελειότητα είναι γέροντας, ενώ όποιος έφτασε στη χαρισματική τελειότητα είναι βασιλιάς. Ανάμεσα στις ακατάληπτες και θαυμαστές ιδιότητες του ονόματος του Ιησού είναι και η δύναμή του να διώχνει τους δαίμονες.
δαίμονες. Η ιδιότητα αυτή αποκαλύφθηκε από τον ίδιο τον Κύριο. Όποιοι πιστέψουν σε μένα, είπε, με την επίκληση του ονόματός μου, θα διώχνουν δαιμόνια. Μάρκου 16-17. Είναι απαραίτητο να προσέξουμε ιδιαίτερα αυτή την ιδιότητα του ονόματος του Ιησού, επειδή έχει μεγάλη σπουδαιότητα για όσους ασκούν την προσευχή του Ιησού. Πρώτα-πρώτα πρέπει να πούμε λίγα λόγια για την ενίκηση των δαιμόνων στους ανθρώπους. Αυτή πραγματοποιείται με δύο τρόπους. Ο ένας μπορεί να ονομαστεί αισθητή ή σωματική ενίκηση και ο άλλος ηθική. Αισθητά ή σωματικά ενικεί στον άνθρωπο ο Σατανάς όταν ως ύπαρξη εγκατασταθεί στο σώμα του. Τότε βασανίζει και την ψυχή και το σώμα του ανθρώπου. Με αυτόν τον τρόπο είναι δυνατόν να ζει μέσα στον άνθρωπο ένας δαίμονας, όπως είναι δυνατόν επίσης να ζουν μέσα του πολλοί δαίμονες. Τότε ο άνθρωπος ονομάζεται δαιμονισμένος. Στα Ευαγγέλια βλέπουμε τον Κύριο να θεραπεύει τους δαιμονισμένους. Μαθαίο 4:24, 8:28-34, 9:32-34, 12:22, 15:22-28, 17:14-18, Μάρκου 5:1-20, 7:24-30, 9:17-29, Λουκά 6:17-18, 8:26-39, 9:37-42, 11:14. Ηθικά ενικεί ο Σατανάς σε έναν άνθρωπο όταν αυτός κάνει το θέλημα του διαβόλου. Με αυτόν τον τρόπο μπήκε ο Σατανάς στον Ιούδα τον Ισκαριώτη. Ιωάννου 13:27. Ο Σατανάς δηλαδή έθεσε υπό τον έλεγχό του τη λογική και τη βούληση του Ιούδα, ενώθηκε μαζί του πνευματικά. Σε αυτή την κατάσταση βρίσκονταν και βρίσκονται όλοι όσοι δεν πιστεύουν στον Χριστό, όπως λέει ο Άγιος Απόστολος Παύλος στους χριστιανούς που είχαν προσέλθει στον χριστιανισμό από την ειδωλολατρία. Ήσασταν κι εσείς άλλοτε πνευματικά νεκροί εξαιτίας των παραπτωμάτων σας και των αμαρτίων σας. Ζούσατε τότε σύμφωνα με τις απαιτήσεις αυτού εδώ του κόσμου, μπαχούντας τον άρχοντα των πονηρών δυνάμεων που βρίσκονται ανάμεσα στον ουρανό και στη γη, στο σατανικό πνεύμα που εξακολουθεί να εξουσιάζει όσους δεν υπακούν στον Θεό. Έτσι και αυτούς ζήσαμε κάποτε και εμείς όλοι, σαν και αυτούς. Ήμασταν δούλοι της επιθυμίας μας και κάναμε ό,τι ήθελε το αμαρτωλό εγώ μας. Η αμαρτωλή μας φύση μας οδηγούσε όπως και τους υπόλοιπους ανθρώπους σε πράξεις που προκαλούσαν την οργή του Θεού. Εφεσίων 2:1-3. Σε αυτή την κατάσταση βρίσκονται λίγο πολύ, ανάλογα με το βαθμό της αμαρτωλής τάσης, όσοι βαφτίστηκαν στο όνομα του Χριστού, αλλά αποξενώθηκαν από αυτόν με την αμαρτία. Έτσι αντιλαμβάνονται οι Άγιοι Πατέρες τα λόγια του Χριστού για την επιστροφή του διαβόλου μαζί με άλλα 7 πονηρά πνεύματα στο ναό της ψυχής από τον οποίο απομακρύνθηκε το Άγιο Πνεύμα. Μαθαίου 12:43-45, Θεοφύλακτο του Βυργαρίας Εμηνίας στο Καταφύνο στα Κατά Ματθαίον Ευαγγέλιο, κεφάλαιο 2 β, στίχη 43-45. Τα πνεύματα όταν μπουν στον άνθρωπο με αυτόν τον τρόπο μπορούν να διωχθούν με την προσευχή του Ιησού και με τη μετάνοια. Μετάνοια διαρκή και αληθινή. Ας επιδοθούμε σε αυτή τη σωτήρια άσκηση. Ας φροντίσουμε να διώξουμε τα πονηρά πνεύματα που μπήκαν μέσα μας επειδή παραμελούμε την προσευχή του Ιησού. Ο Σίου Γρηγορή του Σιναήτου περί ησυχίας και περί των δύο τρόπων της προσευχής εν κεφαλής ΙΕΓΑΜΑ. Η προσευχή αυτή έχει την ιδιότητα να ζωογονεί όσους νεκρώθηκαν από την αμαρτία και να διώχνει μακριά τους τους δαίμονες. Εγώ είμαι η Ανάσταση και η Ζωή, είπε ο Σωτήρας μας. Εκείνος που πιστεύει σε μένα και αν πεθάνει θα ζήσει. Ιωάννου 11:25-26. Όποιοι πιστέψουν με την επίκληση του ονόματός μου θα διωχθούν δαιμόνια. Μάρκου 9:20. Μάρκου 16:17. Οσίων Βασανουφίου και Ιωάννου, απόκρισης ρο γιώτα σίγμα. Η προσευχή του Ιησού αφενός αποκαλύπτει την παρουσία των δαιμόνων μέσα στον άνθρωπο και αφετέρου τους διώχνει από αυτόν. Γίνεται δηλαδή κάτι παρόμοιο με εκείνο που έγινε όταν ο Κύριος μετά τη μεταμόρφωσή του έβγαλε το πονηρό πνεύμα από το δαιμονισμένο παιδί. Όταν το πνεύμα είδε τον Κύριο να πλησιάζει, αμέσως τάραξε το παιδί και εκείνο έπεσε κατά γης και κυλιόταν βγάζοντας αφρούς. Μάρκου 9:20. Μόλις ο Κύριος πρόσταξε το πνεύμα να βγει από το παιδί, εκείνο βγαίνοντας κράβγαζε δυνατά και από κακία και από εκδίκηση.
λόγω της αμαρτωλής ζωής του, χωρίς να γίνεται αντιληπτός ή κατανοητός, όταν ακούει κάποιον να προσεύχεται με την επίκληση του ονόματος του Ιησού, έρχεται σε σύγχυση. Η δύναμη του Σατανά είναι που ξεσηκώνει όλα τα πάθη στον άνθρωπο, συνταράζοντάς τον και προξενούντας το σώμα του διάφορες ασθένειες. Γι' αυτό είπε όσιος Ιωάννης ο προφήτης: «Εμείς οι αδύνατοι δεν έχουμε παρά να καταφεύγουμε στο όνομα του Ιησού, γιατί τα πάθη είναι οι δαίμονες που βγαίνουν με την επίκληση του ονόματός του». Μάρκου 9:25-26. Αυτό σημαίνει πως η ενέργεια των παθών και των δαιμόνων είναι κοινή. Οι δαίμονες ενεργούν διαμέσου των παθών. Αν ασκώντας την προσευχή του Ιησού αισθανθούμε μια ιδιαίτερη ταραχή και έξαψη των παθών, ας μην απορρίσουμε και ας μην λιγοψυχήσουμε. Απέναντίον σας πάρουμε θάρρος και ας ετοιμαστούμε για πιο έντονο αγώνα, για πιο επιμελή προσευχή με το όνομα του Κυρίου. Και αυτό επειδή θα έχουμε δει ένα ξεκάθαρο σημάδι πως η προσευχή του Ιησού άρχισε να ενεργεί σωστά μέσα μας. Ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος λέει: «Η μνήμη του ονόματος του Κυρίου μας Ιησού Χριστού ηρεθίζει σε πόλεμο τον εχθρό, γιατί η ψυχή που ισχύει βία στον εαυτό της θα τα βρει όλα είτε πονηρά είτε αγαθά με τη μνήμη. Πρώτα θα δει μέσα στην καρδιά της το κακό και τότε θα βρει τα αγαθά, γιατί η μνήμη θα ξεσηκώσει το δράγοντα και η μνήμη θα τον ταπεινώσει. Η μνήμη θα κινήσει όλη τη δύναμη του εχθρού μέσα στην καρδία και η μνήμη θα την αφανίσει. Η μνήμη θα ελέγξει την αμαρτία που κατοικεί μέσα μας και η μνήμη θα την νικήσει και θα την ξεριζώσει σιγά σιγά. Έτσι το όνομα του Κυρίου Ιησού Χριστού κατεβαίνοντας στο βάθος της καρδίας θα ταπεινώσει το δράκοντα που εξουσιάζει τα μέρη της καρδιάς, θα ζώσει την ψυχή και θα τη ζωοποιήσει». Κράτησε λοιπόν αδιάλειπτα το όνομα του Κυρίου Ιησού για να καταπιεί η καρδιά τον Κύριο και ο Κύριος την καρδιά και να γίνουν τα δύο ένα. Το έργο όμως αυτό είναι ένα ζήτημα μιας ημέρας ή δύο, αλλά πολλού χρόνου. Δεν είναι ζήτημα μιας μέρας ή δύο, αλλά πολλού χρόνου και καιρού. Γιατί χρειάζεται πολλής αγώνας και χρόνος για να εξοριστεί ο εχθρός και να κατοικήσει μέσα ο Χριστός. Ο Σίων Καλίστου και Ιγναντίου των Ξανθολοπούλων, ο Μη Θήτα Τμήμα. Είναι φανερό ότι εδώ περιγράφεται με σαφή αναφορά του οργάνου της η εργασία εκείνη για την οποία μιλάει ο Όσιος Μακάριος ο Μέγας σε ένα λόγο του. Όποιος και αν είσαι με το δυνάμωμα των λογισμών σου, μπες στο νου σου που είναι εχμάλωτος και δούλος της αμαρτίας και δες το φίδι που έρπει και φωλιάζει πιο κάτω από το νου σου, πιο βαθιά από τους λογισμούς, τα έγκατα της ψυχής σου. Αυτό το φίδι σε θανάτος, εχύνοντας το δηλητήριό του στα πιο ζωτικά μέρη της ψυχής σου. Η καρδία βλέπεις είναι ανεξερεύνητη άβυσος. Αν σκοτώσει το φίδι, καυχήσου το Θεό για την καθαρότητά σου. Αν πάλι όχι, τότε ταπεινούσε ως άνθρωπος αδύναμος και αμαρτωλός και οικέτευε το Θεό για τις κρυφές σου αμαρτίες. Οσίου Μακαρίου του Μεγάλου περιφυλακής καρδίας. 1. Ο ίδιος μεγάλος αγωνιστής του Θεού λέει: «Η βασιλεία του σκότους, δηλαδή ο πονηρός άρχοντας ο Σατανάς, αφού εκμαλώτησε εξ αρχής τον άνθρωπο, περιτύλιξε και έντυσε την ψυχή του με τη σκοτεινή του δύναμη». Λέγει ο Άγιος Μακάριος, ο πονηρός άρχοντας όλη την υπόσταση της ψυχής την έντυσε με την αμαρτία, όλη τη μόλυνε, όλη την εχμαλώτησε στο βασίλειό του, δεν άφησε ούτε ένα μέρος της ψυχής ελεύθερο, ούτε τους λογισμούς, ούτε το νου, ούτε το σώμα, όλη την ψυχή την έντυσε με τη στολή του σκότους, ολόκληρο τον άνθρωπο, ψυχή και σώμα τον μόλυνε και τον κατέστρεψε ο πονηρός, τον έντυσε με το ένδυμα του παλαιού και μυαρού ανθρώπου, του ακάθαρτου και θεομάχου, τον έντυσε δηλαδή με την ίδια την αμαρτία, για να μην υποτάσσεται στον νόμο του Θεού, να μην βλέπει πια όπως θα ήθελε, αλλά να βλέπει πονηρά και να ακούει πονηρά και να έχει πόδια που τρέχουν στα πονηρά έργα και χέρια που διαπράττουν κάθε ανομία και καρδιά που σκέφτεται πονηρά. Ας παρακαλέσουμε λοιπόν και εμείς τον Θεό να πάρει από πάνω μας τον παλαιό άνθρωπο. Μόνο αυτός βλέπετε μπορεί να μας απαλλάξει από την αμαρτία, γιατί αυτοί που μας εχμαλώτησαν και μας έχουν στην εξουσία τους είναι πιο δυνατοί από εμάς. Ο Κύριος μας υποσχέθηκε ότι θα μας ελευθερώσει από αυτή την πικρή δουλεία. Οσίου Μακαρίου του Μεγάλου, Πνευματική Ομιλία Β, 1-2. Με βάση αυτές τις ερμηνείες, οι Άγιοι Πατέρες δίνουν τις ακόλουθες ψυχοσωτήριες συμβουλές στους εργάτες της προσευχής του Ιησού. Αν η καρδιά δεν νιώσει έντονο πόνο για την ανέδεια της αμαρτίας, δεν θα μπορέσει να χαρεί πλούσια τη Χριστότητα της αρετής. Εκείνος λοιπόν που θέλει να καθαρίσει την καρδιά του, ας την πυρώνει συνέχεια με τη μνήμη του Ιησού Χριστού. Αυτό μόνο έχοντας μελέτη και έργο ακατάπαυστο. Γιατί εκείνοι που θέλουν να αποβάλουν τη σαπίλα, δεν πρέπει άλλοτε να προσεύχονται και άλλοτε όχι, αλλά
να ασχολούνται πάντοτε με την προσευχή και τη φύλαξη του νου, ακόμα και όταν βρίσκονται έξω από τους ιερούς ναούς. Όπως εκείνος που θέλει να καθαρίσει το χρυσάφι, αν έστω και για λίγο αφήσει να χαμηλώσει φωτιά στο χωνευτήρι, προκαλεί πάλι τη σκλήρηση το χρυσάφι που καθαρίζει, έτσι και εκείνος που άλλοτε θυμάται το Θεό και άλλοτε όχι, αυτό που νομίζει ότι αποκτά με την προσευχή το χάνει με την αργία. Η βίωμα του ανθρώπου που αγαπά την αρετή είναι να αφανίζει πάντοτε με τη μνήμη του Θεού το γήινο φρόνημα της καρδιάς και έτσι να κατατρώγεται λίγο-λίγο το κακό από τη φωτιά της μνήμης του αγαθού και η ψυχή να επανέρχεται με περισσότερη δόξα στη φυσική της λαμπρότητα. Έτσι λοιπόν, παραμένοντας ο νους δίχως εμπόδια μέσα στην καρδιά, προσεύχεται καθαρά και απλανώς, σύμφωνα με έναν Άγιο που λέγει πως η προσευχή τότε είναι αληθινή και απλανής όταν ο νους φυλάει την καρδιά καθώς αυτή προσεύχεται. Οσίων Καλίστου και Ιγναντίων των Ξανθοπούλου, μη σίγμα. Πάλευα Λεβιαδόχου Επισκόπου Φωτικής Λόγος Ασκητικός διηρημένος εις ρο κεφάλαια πρακτικά γνώσεως και διακρίσεως πνευματικής. Σίγμα ζήτα. Ας μη φοβόμαστε ούτε τους ανέμους ούτε τα κύματα όσοι ασκούμαστε την προσευχή του Ιησού. Ανέμους ονομάζω αλληγορικά τις δαιμονικές σκέψεις και φαντασίες, ενώ κύματα τα πάθη που ξεσηκώνονται από τις δαιμονικές σκέψεις και φαντασίες. Μέσα από τα μανιασμένα κύματα, με επιμονή και ανδρεία, αλλά και με δάκρυα, σκραυγάζουμε στον Κύριο Ιησού Χριστό και εκείνος θα επιτιμήσει τους ανέμους και τη φουρτουνιασμένη θάλασσα. Ματθαίου 8:26. Τότε έχοντας μάθει από την πείρα την παντοδυναμία του Ιησού, ας τον προσκυνήσουμε όπως του πρέπει και ας το πούμε αληθινά, είσαι ο Υιός του Θεού. Ματθαίου 14:33. Αγωνιζόμαστε για τη σωτηρία μας, από την ήχη ή την ήττα εξαρτάται η θέση μας στην αιωνιότητα. Τότε, λέει Όσιος Σιμεών ο νέος θεολόγος, δηλαδή κατά την άσκηση της προσευχής του Ιησού, προβάλλει η αντεπίθεση των πονηρών πνευμάτων. Τότε τα πνεύματα των παθών αναταράζουν σφοδρά την άβυσσο της καρδιάς. Όμως με την επίγλυση του Κυρίου Ιησού Χριστού αφανίζονται και λιώνουν σαν το κερί. Και πάλι, αφού διωχθούν από εκεί, αναταράζουν μέσω των αισθήσεων την επιφάνεια του νου. Γι' αυτό ο νους αισθάνεται γρήγορα τη γαλήνη μέσα του, ωστόσο είναι αδύνατο να γλιτώσει τελείως από αυτά και να μην τα πολεμάει. Τούτο έχει δοθεί μόνο σε εκείνον που έφτασε στη βαθμίδα του τέλειου άνδρα, σε εκείνον που έχει αναχωρήσει από όλα τα ορατά και παραμένει συνεχώς στην προσοχή της καρδιάς. Ο Σίου Σιμεών του Νέου Θεολόγου περί των τριών τρόπων της προσευχής λόγος περί του τρίτου τρόπου. Στην αρχή η άσκηση της προσευχής του Ιησού φαίνεται εξαιρετικά άγωνη και δεν υπόσχεται κανέναν κάρπο. Ο νους αγωνίζεται να ενωθεί με την καρδιά, αλλά συναντά αδιαπέραστο σκοτάδι. Η καρδιά σκληρή και νεκρωμένη καθώς είναι δεν μπορεί να συντονιστεί αμέσως με τον νου. Αυτό δεν πρέπει να προξενήσει τον εργάτη της προσευχής αποθάρρυνση και μικροψυχία. Το λέμε για να προειδοποιήσουμε ώστε να είναι ετοιμασμένος. Ο αγωνιστής που θα δουλέψει με υπομονή και επιμέλεια οπωσδήποτε θα ικανοποιηθεί και θα αναπαυθεί για να χαρεί τελικά την εκπληκτική αυθονία των πνευματικών του καρπών. Καρπών που δεν μπόρεσε ούτε να τους φανταστεί όταν βρισκόταν σε σαρκική και ψυχική κατάσταση. Υπάρχουν διάφοροι βαθμοί ενέργειας της προσευχής του Ιησού. Η προσευχή αυτή στην αρχή ενεργεί μόνο στο νου, φέρνοντάς τον σε κατάσταση ειρήνης και προσοχής. Έπειτα αρχίζει να εισχωρεί στην καρδιά, σηκώνοντάς την από τον ύπνο του θανάτου. Η αναζωγόνηση της καρδιάς γίνεται φανερή με τη γέννηση αισθημάτων μετάνοιας, κατανήξεως και πένθους. Προχωρώντας πιο βαθιά η προσευχή, αρχίζει λίγο-λίγο να ενεργεί σε όλα τα μέρη της ψυχής και σε όλα τα μέλη του σώματος. Διώχνει από παντού την αμαρτία και καταστρέφει παντού την κυριαρχία, την επιρροή και το δηλητήριο των δαιμόνων. Γι' αυτόν τον λόγο, μία από τις πρώτες ενέργειες της προσευχής του Ιησού στην ψυχή είναι η ανίποτη συντριβή και ο άφατος πόνος. Ο Σίου Γρηγορίου του Σιναήτου, περί ησυχίας και προσευχής, έτη δε και περί των τεκμηρίων της χάριτος και της πλάνης. Κεφάλαια Γιώτα, Δέλτα. Η ψυχή πονά σαν τη γυναίκα την ώρα που γεννά, όπως λέγει η Γραφή. Βλέπε Σοφία Σειρά 48:19. Γιατί όπως λέει ο Απόστολος Εβραίων 4:12, ο ζωντανός και δραστικός λόγος, δηλαδή ο Ιησούς, εισχωρεί βαθιά ως εκεί που χωρίζει την ψυχή από το σώμα, της αρθρώσης από το μεδούλι, για να λιώσει την εμπάθεια δια της βίας από όλα τα μέρη της ψυχής και του σώματος. Ο Σίου Γρηγορίου του Σιναήτου. Όταν οι 70 Απόστολοι που είχαν σταλεί από τον Κύριο στο κήρυγμα γύρισαν πίσω με χαρά, του έλεγαν: «Κύριε, ακόμα και τα δαιμόνια μας υπακούν όταν τα προστάζουμε στο όνομά σου».
Λουκά 10-17. Ω πόσο δικαιολογημένη και πόσο μεγάλη ήταν εκείνη η χαρά, πάνω από 5.000 χρόνια. Ο Άγιος Ιγνάτιος χρησιμοποιεί εδώ τη χρονολόγηση αποκτήσεως κόσμου. Οι Βυζαντινοί χρονογράφοι τοποθετούσαν την κτήση του κόσμου ανάμεσα στα 5.492 και 5.516 π.Χ. Πάνω από 5.000 χρόνια εξουσίαζε ο διάβολος στους ανθρώπους, κάνοντάς τους σκλάβους του και όμοιους του μέσω της αμαρτίας. Και τώρα, ακούγοντας το όνομα του Ιησού, υποτάσσεται στους ανθρώπους που πρώτα ήταν υποταγμένοι σε αυτόν, δένεται από τους ανθρώπους που πρώτα ήταν δεμένοι από αυτόν, ποδοπατείται από τους ανθρώπους που πρώτα ποδοπατούνταν από αυτόν. Απαντώντας στους μαθητές του που χαίρονταν, επειδή οι δαίμονες είχαν χάσει την εξουσία τους πάνω στους ανθρώπους και οι άνθρωποι είχαν αποκτήσει εξουσία πάνω στους δαίμονες, ο Κύριος είπε: «Σας δίνω εξουσία να πατάτε πάντως σε φίδια και σκορπούς και να κυριαρχείτε πάνω σε όλη τη δύναμη του εχθρού, χωρίς να σας βλάπτει τίποτε». Λουκά 10:19. Στον άνθρωπο δόθηκε η εξουσία, αλλά του παραχωρήθηκε και η ελευθερία, είτε να χρησιμοποιεί το χάρισμα και να ποδοπατά φίδια για τους σκορπιούς, είτε να περιφρονεί το χάρισμα και να υποτάσσεται θεληματικά σε αυτά. Με τη λέξη φίδια οι Άγιοι Πατέρες εννοούν τα φανερά αμαρτήματα, ενώ με τη λέξη σκορπιοί τα συγκαλυμμένα με φαινομενική αθωότητα ή ακόμα και καλοσύνη. Η εξουσία που δόθηκε από τον Κύριο στους 70 μαθητές του δίνεται σε όλους τους χριστιανούς. Μάρκου 16:17. Να τη χρησιμοποιήσει λοιπόν, χριστιανέ μου, με το όνομα του Ιησού, κόβε κεφάλια της αμαρτίας, δηλαδή της πρώτης εμφανίσης της αμαρτίας, στη σκέψη, τη φαντασία και τα αισθήματα. Κατάλυσε την εξουσία του διαβόλου μέσα σου, αφάνισε κάθε επιρροή του πάνω σου, απόκτησε την πνευματική ελευθερία. Θεμέλιο του αγώνα σου είναι η χάρη του Αγίου Παυθενός. Όπλο σου είναι η προσευχή του Ιησού. Ο Κύριος, αφού έδωσε στους μαθητές του την εξουσία να πατούν πάνω στα φίδια και στους σκορπιούς και να κυριαρχούν πάνω σε όλη τη δύναμη του διαβόλου, πρόσθεσε: «Μη χαίρεστε όμως γιατί σας υπακούν τα δαιμονικά πνεύματα, μάλλον να χαίρεστε που τα ονόματά σας έχουν γραφτεί στον ουρανό». Λουκά 10:20. Να χαίρεστε, ερμηνεύει ο μακάριος θεοφύλακος, που τα ονόματά σας έχουν γραφεί στον ουρανό, όχι με μελάνια, να με τη θεία χάρη και τη μνήμη του Θεού. Θεοφύλακτο Βουλγαρία, Εμνηνία, στο Καταλουκάν Ευαγγέλιο, κεφάλαιο Ιώτα, στίχος 20. Με την προσευχή του Ιησού, τέτοια ανιδιότητα έχει η προσευχή του Ιησού. Ανεβάζει τον εργάτη της από γης, τη γη στον ουρανό και το συγκαταλέγει στους κατοίκους του ουρανού. Τον αξιώνει να παραμένει με το νου και την καρδιά στον ουρανό και να διαμένει κοντά στο Θεό. Αυτός είναι και ο κύριος καρπός, αυτός είναι και ο σκοπός της προσευχής. Η απόκρουση και η συντριβή των εχθρών που εναντιώνονται στην επίτευξη του σκοπού αυτού είναι εργασία δευτερεύουσα και δεν πρέπει να προσελκύει όλη μας την προσοχή. Καθώς όταν νικάμε μπορεί να κυριευτούμε από έπαση και υπερηφάνεια και έτσι να υποστούμε φοβερή ήττα εξαιτίας της ίδιας της νίκης μας. Στη συνέχεια το Ευαγγέλιο αναφέρει: «Τη στιγμή εκείνη ο Ιησούς ένιωσε αγαλίαση και είπε: Σε ευχαριστώ Πατέρα, Κύριε του ουρανού και της γης, γιατί αυτά που απόκρισες από τους σοφούς και τους συνωτούς τα φανέρωσες στους ταπεινούς. Ναι Πατέρα μου, αυτό έγινε γιατί το θέλησες». Ύστερα στράφηκε στους μαθητές και είπε: «Όλα μου έχουν παραδοθεί από τον Πατέρα μου και κανένας δεν ξέρει ποιος είναι ο Υιός παρά μόνο ο Πατέρας». Λουκά 10:21-22. Χαίρεται ο Κύριος με την ακατάληπτη χαρά του Θεού για την πρόοδο των ανθρώπων. Διακηρύσει ότι τα μυστήρια της χριστιανικής πίστεως αποκαλύπτονται όχι στους σοφούς και υπαρηφάνους ανθρώπους του κόσμου, αλλά σε εκείνους που έχουν ταπεινή ψυχή και χαμηλή κοινωνική θέση. Τέτοιοι ήταν οι μαθητές του που τους διάλεξε από την τάξη των απλοϊκών, αμόρφωτων και αγραμμάτων ανθρώπων. Ο μαθητής του Κυρίου πρέπει να γίνει σαν παιδί για να δεχθεί τη διδασκαλία του με παιδική απλότητα και αγάπη. Σε όσους έχουν ήδη γίνει μαθητές του, ο Κύριος εκθέτει την πιο μυστική διδασκαλία του. Αποκαλύπτει ότι ο Υιός, μολονότι που προσέλαβε την ανθρώπινη φύση, παραμένει πέρα και πάνω από την αντίληψη όλων των λογικών πλασμάτων. Πέρα και πάνω από την αντίληψή τους είναι επίσης το Πανάγιο όνομά του. Με παιδική απλότητα και επίστη ας δεχτούμε τη διδασκαλία για την προσευχή του Ιησού. Με παιδική απλότητα και επίστη ας επιδοθούμε στην άσκησή της. Ο Θεός που μόνο εκείνος γνωρίζει τέλεια το μυστήριο αυτής της προσευχής θα μας δώσει στο βαθμό που μπορούμε να την οικειοποιηθούμε. Ας δώσουμε χαρά στον Θεό με τον αγώνα μας και την πρόοδό μας στη διακονία και εκείνος
που εκείνος μας δίδαξε και μας όρισε. Όπως αναφέραμε ήδη πιο πάνω, η προσευχή του Ιησού ήταν σε κοινή χρήση ανάμεσα στους χριστιανούς των πρώτων αιώνων και δεν θα μπορούσε να γίνει διαφορετικά. Με το όνομα του Κυρίου Ιησού Χριστού επιτελούνταν εκπληκτικά θαύματα μπροστά σε ολόκληρη τη χριστιανική κοινότητα και αυτά στερέωσαν την πίστη της στην απεριόριστη δύναμη του ονόματος του Ιησού. Όσοι προόδευαν κατάλαβαν πόση δύναμη είχε το όνομα του Κυρίου από την πρόοδό τους. Για τη δύναμη που δόθηκε πλούσια στους Αγίους του Θεού, όσους βασανούσες ο Μέγας γράφει, γνωρίζω κάποιον δούλο του Θεού στη γενιά μας αυτά τα χρόνια στον ευλογημένο τούτο τόπο που έχει τη δύναμη να αναστήσει νεκρούς στο όνομα του Κυρίου μας Ιησού Χριστού για να διώξει δαιμόνια, να θεραπεύσει ανίατες ασθένειες και να κάνει άλλα θαύματα όχι κατώτερα από τα θαύματα των Αποστόλων όπως μαρτυρεί ο ίδιος ο Κύριος. Βλέπει Ιωάννη 14:12 που του έδωσε το χάρισμα ή μάλλον τα χαρίσματα και πράγματι δεν είναι καθόλου δύσκολο να γίνουν όλα αυτά με τη χάρη και τη δύναμη του Ιησού. Ο Σύμ Βασανουφίου και Ιωάννου λόγος ρο πι έψιλον. Έχοντας μπροστά στα μάτια τους τα θαύματα, στο νου τους τις εντολές του Κυρίου και στην καρδιά τους θερμή αγάπη για Αυτόν, οι πιστοί της πρώτης εκκλησίας ασκούνταν στην προσευχή του Ιησού αδιάλειπτα με επιμέλεια και με φλογερό ζήλο των Χερουβίμ και των Σεραφείμ. Αυτή είναι η κύρια ιδιότητα της αληθινής αγάπης. Διαρκώς θυμάται τον αγαπημένο, διαρκώς εφραίνεται με το όνομά του, έχοντάς το στην καρδιά, στο νου και στα χείλη. Το όνομα του Κυρίου είναι πάνω από κάθε όνομα. Είναι πηγή ευφροσύνης, πηγή χαράς, πηγή ζωής, είναι πνεύμα, ζωογονή, μεταμορφώνει, αγιάζει, θεοποιεί. Οι αγράμματα αντικαθιστούν απολύτως ικανοποιητικά το προσευχητάρι και το ψαλτήρι με την προσευχή του Ιησού. Οι αγράμματοι πάλι, αφού κάνουν κάποια πρόοδο στην προσευχή αυτή, διαπιστώνοντας την ιδιαίτερη δύναμή της και τον πλούτο των αγαθών της, αφήνουν την ποικιλία των ψαλμωδιών και προσεύχονται σχεδόν αποκλειστικά με το όνομα του Κυρίου. Όλα τα αυτά είναι ξεκάθαρα από τα συγγράμματα και τους κανόνες των Αγίων Πατέρων. Η Αγία Ανατολική Ορθόδοξη Εκκλησία προτείνει σε όλους τους αγραμμάτους χριστιανούς αντί για τις καθιερωμένες προσευχές την προσευχή του Ιησού και την προτείνει όχι ως κάτι το νέο αλλά ως παλιά και κοινή πρακτική. Η εκκλησιαστική αυτή παράδοση μαζί με όλες τις άλλες μεταφέρθηκε από την Ελλάδα στη Ρωσία. Πολλοί απλοϊκοί άνθρωποι ολιγογράμματοι ή και εντελώς αγράμματοι με τη δύναμη της προσευχής του Ιησού έκαναν μεγάλη πνευματική πρόοδο, βρήκαν τη σωτηρία και την αιώνια ζωή. Ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος, συστήνοντας ιδιαίτερα στους μοναχούς την επιμελή και αδιάλειπτη άσκηση της προσευχής του Ιησού, αναφέρεται σε αυτήν σαν κάτι πλατιά γνωστό. Υπάρχουν σε εμάς, λέει, πνευματικοί εξορκισμοί, το όνομα του Κυρίου μας Ιησού Χριστού και η δύναμη του Σταυρού. Ο εξορκισμός αυτός όχι μόνο βγάζει το δράκοντα από τη φωλιά του και τον ρίχνει στη φωτιά, αλλά και να θεραπεύει τα τραύματα που αυτός προκάλεσε. Αν πάλι υπάρχουν και πολλοί που χρησιμοποίησαν τον εξορκισμό και δεν θεραπεύθηκαν, αυτό έγινε από την υλικοπιστία τους, όχι από την αναποτελεσματικότητα του εξορκισμού, γιατί τον Ιησού την ώρα που βάδιζε ανάμεσα στα πλήθη πολλοί τον έσπρωχναν και τον πίεζαν, αλλά δεν κέρδιζαν τίποτε. Η γυναίκα όμως που έσπασε από αιμορραγία, μη αγγίζοντας το σώμα του αλλά μόνο την άκρη του ηματίου του, έκανε τη μακροχρόνια ροή του αίματος να σταματήσει. Το όνομα του Ιησού είναι φοβερό και στους δαίμονες και στα πάθη και στις αρρώστιες. Αστολίζουμε λοιπόν και ας περιτυχίζουμε τον εαυτό μας με αυτό το όνομα. Έτσι έγινε και ο Απόστολος Μέγας, μεγάλος μολονότι είχε την ίδια φύση με εμάς. Αγίου Ιωάννου του Χρυσοστόμου, με βιβλία Θήτα εις την προς Ρωμαίους επιστολή. Ένας άγγελος του Θεού παρέδωσε στον Όσιο Παχώμιο τον κανόνα της προσευχής για την πολυάριθμη κοινότητα των μοναχών του. Βλέπε παραπάνω σελίδα 59, σημείωση 13. Οι μοναχοί που ήταν στην υποταγή και κάτω από την πνευματική καθοδήγηση του Σωσίου έπρεπε να εκτελούν αυτόν τον κανόνα κάθε ώρα της ημέρας. Από την εκτέλεσή του απαλλάσσονταν όσοι είχαν φτάσει στην τελειότητα και την συνυφασμένη με αυτήν αδιάλειπτη προσευχή. Ο κανένας εκείνος που δόθηκε από τον Άγγελο απαρτιζόταν από το Τρισάγιο, την Κυριακή προσευχή, τον Πεντηκοστό ψαλμό, το σύμβολο της πίστεως και 100 προσευχές του Ιησού, δηλαδή ένα κατοστάρι. Πρόκειται για μεταγενέστερη επαυξημένη παραλλαγή του πρωταρχικού κανόνα. Στον κανόνα η προσευχή του Ιησού αναφέρεται ως καθολικά γνωστή και σε γενική χρήση όπως ακριβώς και η Κυριακή προσευχή. Ο Όσιος Βασανούσιος ο Μέγας μας πληροφορεί πως η μοναχή της Κρήτης της Αιγύπτου
Η Σκήτη ή Σκήτης ήταν ονομαστό συγκρότημα ασκητηρίων που ιδρύθηκε τον 4ο αιώνα στην έρημο της Νητρίας βορειοδυτικά του Καΐρου από τον Όσιο Μακάριο τον Αιγύπτιο 300 έως 390 και έγινε το λίγνο του αναχωρητικού μοναχισμού. Η παραγμή της Σκήτης άρχισε ήδη τον 5ο αιώνα λόγω της προσχωρήσεως μέρους και αργότερα του συνόλου των μοναχών της στο μονοφυσιτισμό. Οι μοναχοί της Σκήτης της Αιγύπτου είχαν ως κύριο έργο τους την προσευχή. Βλέπω Βίους Οσίου Βαρσανουφίου και Ιωάννου μαθητή του όμικρον δέλτα. Παράβαλα βέβαλε Αγίου Γρηγορίου του Συναντίδιου του περισυχές και περί δύο τρόπων της προσευχής εγκεφαλής γιώτα έψιλον δέλτα. Αυτό το διαπιστώνουμε και από το βίο του Οσίου Παμβό, μοναχού και αβάτου όρους της Νητρίας, κοντά στη Σκήτη, όπου οι μοναχοί, όπως ακριβώς και οι σκητιώτες, περνούσαν τη ζωή τους μέσα στην ησυχία και την προσευχή. Συναξάρι 18 Ιουλίου. Από τους Αγίους του Θεού που έχουν μέχρι τώρα αναφερθεί και που άσκησαν την προσευχή του Ιησού ή έγραψαν για αυτήν, ο Άγιος Ιγνάτιος ο Θεοφόρος έζησε στην Αντιόχεια και μαρτύρησε στη γνώμη. Ο Άγιος Μάρτης Καλίστρατος γεννήθηκε και έζησε στην Καρθαγένη. Ο Όσιος Παχώμενος Ομέγας έζησε στην Άνω Αίγυπτο. Οι μοναχοί της Κήτης και της Νητρίας, όπως και ο Αβάς Ισαΐας ο Αναχωρητής, έζησαν στην Κάτω Αίγυπτο. Ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος έζησε στην Αντιόχεια και στην Κωνσταντινούπολη. Ο Άγιος Βασίλειος Ομέγας έζησε στην Ανατολική Μικρά Ασία, στην Καπαδοκία. Ο Όσιος Βαρσανούφιος Ομέγας έζησε κοντά στα Ιεροσόλυμα. Ο Όσιος Ιωάννης Κλίμακος έζησε στο όρος του Σινά και για ένα διάστημα στην Κάτω Αίγυπτο κοντά στην Αλεξάνδρεια. Είναι επομένως φανερό πως η προσευχή του Ιησού είχε ευρεία διάδοση και ήταν σε γενική χρήση στην Εκκλησία της Οικουμένης. Εκτός από τους πατέρες που μνημονεύσαμε για την προσευχή του Ιησού έγραψαν και ακόλουθοι. Ο Όσιος Χίσιγιος, ο πρεσβύτερος της Εκκλησίας των Ιεροσολύμων και μαθητής του Αγίου Γρηγορίου του Θεολόγου, ασχητικός συγγραφέας του 4ου και 5ου αιώνα, ο οποίος ήδη τότε παραπονείται για την παραμέληση της προσευχής του Ιησού και της νύψεως από τους μοναχούς. Προς Θεόντουλον λόγος ψυχοφελής και σωτήριος, περινύψεως και αρετής κεφαλαιώδης Α. Ο Όσιος Φιλόθεος ο Σιναήτης. Νυπτικά κεφάλαια 40. Ο Όσιος Σημεών ο νέος θεολόγος. Α. Κεφάλαια πρακτικά και θεολογικά ρή μη έψιλον. Β. Περί των τριών τρόπων της προσευχής λόγος. Ο Όσιος Θεόληπτος Φιλαδελφίας. Λόγος την εχριστό κρυπτήν εργασία διασαφών και διαδεικνύων και ευράχη του μοναδικού επαγγέλματος των κόπων. Β. Κεφάλαια Θ. Ο Όσιος Γρηγόριος ο Σιναήτης. Κεφάλαια πάνιο φέλημα ρο λάμδα ζήτα. Β. Έτερα κεφάλαια ζήτα. Γ. Περί ησυχίας και προσευχής έτη δε και περί των τεκμηρίων της χάριτος και της πλάνης. Κεφάλαια γιώτα. Δέλτα. Περί ησυχίας και περί των δύο τρόπων της προσευχής εγκεφαλής γιώτα έψιλον. Έψιλον. Περί του πως δι καθέζεστε τον ησυχάζοντα εις την ευχήν και μη ταχύως ανίσταστε. Ο Παλαμάς, ο Άγιος Γρηγόριος ο Παλαμάς. Α. Προς την σεμνοτάτην εν μοναζούσας ξένην περί παθών και αρετών και περί τικτωμένων της κατανούν σχολής. Β. Υπέρ των ιερούς συγχαζόντων λόγοι. Γ. Περί προσευχής και καθαρότητος καρδίας. Κεφάλαια 3. Γ. Δέλτα. Κεφάλαια φυσικά, θεολογικά, ηθικά και πρακτικά. Εκατόν ρο νι. Ο Υιός Ικάλιστος και Ιγνάντιος Ιξανθόπουλοι, μέθοδος και κανόν συν Θεό ακριβής και παρά των Αγίων έχουν τας μαρτυρίας περί των ερωμένων ησύχος βιώνε και μοναστικός. Και πολλοί άλλοι, τα περισσότερα από τα σχετικά συγγράμματά τους περιέχονται στη μεγάλη συλλογή ασχετικών συγγραφέων που τιτλοφορείται Φιλεγαλία των Ιερών Νυπτικών. Έκδοση Αστήρ, τόμι 5, Αθήνα 1957. Δεύτερο, μετάφραση Αντωνίου Γαλίτη, έκδοση το περιβόλι της Παναγίας, τόμι 5, Θεσσαλονίκη 1984. Ρώσοι πατέρες που δίδαξαν ή έγραψαν για την προσευχή του Ιησού είναι ο Όσιος Νίλος Σόρς, 107, 11 λόγοι εκ των γραφών των Αγίων Πατέρων περί νοεράς εργασίας. Βλέπω Σίου Νίλου Σόρσχη άπαντα τα ασχητικά, εισαγωγή, βίος, μετάφραση, σχόλια υπομοναχού Βασιλείου,
Έκδοση Ορθόδοξου Κυψέλη, Θεσσαλονίκη 1985, σελίδες 141 έως 226. Ο ιερομόναχος Δωρόθεος, ο αρχιμανδρίτης Παΐσιος Βελιτσκόφσκι, το βλέπω σίου Παΐσιου Βελιτσκόφσκι το Ηλιτάριο, μετάφραση Πέτρου Μπότση, Αθήνα 2005, και τον Νοερά Άθληση, έκδοση Κλιμαίων, Κατουνάκη Άγιον Όρος. Ο μεγαλόσχημος μοναχός Βασίλειος του Μπερλοπολιάνη ή Ποϊάννα Μαρουλούι, βλέπε Man Brothers Prophet 1992-1767 και Αγίου Γναντίου Μπρατσιανίνο, Φέργα 1, σχετικές εμπειρίες Α, έκδοση Ιερός Μονής Παρακλήτου, Οροπός Αττικής, σελίδα 286. Και ο ιερομόναχος Σεραφείμ του Σάροφ, ο Σίου Σεραφείμ του Σάροφ, διδαχές Παύλου Πέτρου Μπότση, Φιλοκαλία Ρώσων Νηπτικών, Αθήνα 1983-45-49. Ο Σίου Σεραφείμ του Σάροφ, έκδοση Ιεράς Μονής Παρακλήτου, Αντίκη Σελής 326. Όλα τα συγγράμματα των πατέρων που αναφέραμε είναι πολύ σημαντικά και άξια μελέτης, καθώς περικλίνουν και μεταδίδουν πλούσια τη χάρη του Θεού και τη σοφία του Πνεύματος. Τα έργα πάντως των Ρώσων πατέρων διαβάζονται πιο εύκολα λόγω της ιδιαίτερης σαφήνειάς τους και της εκφραστικής απλότητάς τους, που οφείλονται στο ότι γράφτηκαν πιο πρόσφατα από τα όμοια έργα των σοφών Ελλήνων πατέρων. Ιδιαίτερα η συλλογή των κειμένων του μοναχού Βασιλείου του Μπερλοπολιάνη μπορεί και πρέπει να αναγνωριστεί ως το πρώτο βιβλίο στο οποίο οφείλουν απαραίτητα να στραφούν όσοι άνθρωποι της εποχής μας επιθυμούν να ασκήσουν με επιμέλεια την προσευχή του Ιησού. Αυτός άλλωστε είναι ο προορισμός του βιβλίου. Ο Γέροντας Βασίλειος ονόμασε τα κείμενά του εισαγωγές ή προπαρασκευές, καθώς πράγματι η ανάγνωσή τους προετοιμάζει για τη μελέτη των Ελλήνων πατέρων. Έξοχο είναι και το βιβλίο του Οσίου Νίλου Σόρκης. Πρέπει και αυτό να διαβαστεί πριν από τους Έλληνες συγγραφείς, τους οποίους συνεχώς παραπέμπει και τους οποίους εξηγεί. Έτσι προετοιμάζει τον αναγνώστη για τη μελέτη και την ορθή κατανόηση των συγγραμμάτων των εμπνευσμένων εκείνων Αγίων Διδασκάλων, οι οποίοι συχνά ήταν και ρήτορες και φιλόσοφοι και ποιητές. Όλα γενικά τα έργα των Αγίων Πατέρων για τη μοναχική ζωή και ιδιαίτερα για την προσευχή του Ιησού αποτελούν για εμάς τους μοναχούς των εσχάτων χρόνων ένα ανεκτήμητο θησαυρό. Την εποχή του Οσίου Νίλου Σόρσκι, πριν από 3 αιώνες, τα ζωντανά σκεύη της Θείας Χάριτος ήταν ήδη ελάχιστα. Έγινε πατέρων, έξοχο είναι και το βιβλίο του Οσίου Νίλου Σόρσκι. Πρέπει και αυτό να διαβαστεί πριν από τους Έλληνες συγγραφείς, τους οποίους συνεχώς παραπέμπει και τους οποίους εξηγεί. Έτσι προετοιμάζει τον αναγνώστη για τη μελέτη και την ορθή κατανόηση των συγγραμμάτων των εμπνευσμένων εκείνων Αγίων Διδασκάλων, οι οποίοι συχνά ήταν και ρήτορες και φιλόσοφοι και ποιητές. Όλα γενικά τα έργα των Αγίων Πατέρων για τη μοναχική ζωή και ιδιαίτερα για την προσευχή του Ιησού αποτελούν για εμάς τους μοναχούς των εσχάτων χρόνων ένα ανεκτήμητο θησαυρό. Την εποχή του Οσίου Νίλου Σόρσκι, πριν από 3 αιώνες, τα ζωντανά σκεύη της Θείας Χάριτος ήταν ήδη ελάχιστα. Έγιναν πολύ σπάνια σύμφωνα με την έκφρασή του. Οσίου Νίλου Σόρσκι, πρόλογος. Τώρα πλέον είναι τόσο σπάνια που αδίσταχτα και αλάθητα θα μπορούσαμε να πούμε ότι δεν υπάρχουν πια. Ως ιδιαίτερο έλεος του Κυρίου πρέπει να το θεωρήσει κανείς κάποιος αν καταπονημένος ψυχικά και σωματικά από το μοναχικό αγώνα στα τέλη της ζωής του βρήκε ξαφνικά σε κάποια ερημία ένα σκεύος εκλογής του αμερόληπτου Θεού περιφρονημένο μπροστά στα μάτια των ανθρώπων αλλά εξυψωμένο και τιμημένο από τον Χριστό. Πράξεων 9-15. Έτσι απροσδόκητα βρήκε πέρα από τον Ιορδάνη στην ακατοίκητη έρημο όσοι ζωσιμάς τη Μεγάλη Μαρία Συναξάρη Οσίας Μαρίας της Αιγυπτίας 1 Απριλίου με τη μεγάλη αυτή σπανιότητα πνευματοφόρων διδασκάλων τα πατερικά βιβλία αποτελούν τη μοναδική πηγή όπου μια εξαντλημένη από πείνα και δίψα ψυχή μπορεί να καταφύγει προκειμένου να πάρει την ουσιαστική και αναγκαία γνώση για τον πνευματικό αγώνα. Τα βιβλία αυτά είναι η πολύτιμη κληρονομιά που άφησαν σε εμάς τους φτωχούς απογόνους τους μοναχούς οι Άγιοι Πατέρες. Τα βιβλία αυτά είναι τα ψίχουλα που έπεσαν για μας αποτελώντας το μερίδιό μας από το πνευματικό τραπέζι των πλησίων σε πνευματικά χαρίσματα πατέρων. Όπως έχει επισημανθεί, τα περισσότερα βιβλία για την ιερά προσευχή γράφτηκαν σε εποχή παρακμής της ανάμεσα στους μοναχούς, όταν ο Όσιος Γρηγόριος ο Σιναίτης, που έζησε το 13ο και 14ο αιώνα, πήγε στον Άθωνα,
Βρήκε εκεί ανάμεσα σε χιλιάδες μοναχούς μόνο τρεις που γνώριζαν και αυτοί όχι τέλεια την νοερά εργασία. Βλέπε στην αξία Ιωσίου Γρηγορίου του Σιναήτου 6 απληρλίους. Στους 14ο και 15ο αιώνα ανήκουν τα πιο πολλά πατερικά έργα για την προσευχή του Ιησού. Πολλοί πατέρες, γράφει ο Παΐσιος Βελιτσκόφσκι, εμπνευσμένοι μυστικά από το Θεό, εξέθεσαν στα βιβλία τους την ιερή διδασκαλία για τη θεία αυτή νοερά προσευχή που θεμελιώνεται στις Άγιες Γραφές της Παλαιάς και της Καινής Διαθήκης. Αυτό έγινε με ειδική πρόνοια του Θεού, ώστε να μην λησμονηθεί τελειωτικά η θεία εργασία της νοεράς προσευχής. Πολλά από τα σχετικά βιβλία με παραχώρηση του Θεού για τις αμαρτίες μας καταστρέφηκαν από τους μουσουλμάνους που κυρίευσαν την ελληνική αυτοκρατορία. Μερικά ωστόσο σώθηκαν με την πρόνοια του Θεού ως τις μέρες μας. Ο Σίου Παϊσίου Βελισκόψη, το Ηλατήριο, μετάφραση Πέτρου Μπότση, Αθήνα 2005, σελίδα 2021. Η τόσο υψηλή νοερά εργασία είναι εξαιρετικά απλή. Για να την οικειοποιηθεί κανείς χρειάζεται παιδική απλότητα και πίστη. Εμείς όμως έχουν γίνει τόσο περίπλοκοι που τούτη η απλότητά μας είναι και απρόσιτη και ακατανόητη. Θέλουμε να είμαστε έξυπνοι, θέλουμε να ενισχύουμε και να προβάλλουμε το εγώ μας, δεν αντέχουμε την αυταπάρνηση, δεν θέλουμε να ενεργούμε με την πίστη. Χρειαζόμαστε λοιπόν ένα διδάσκαλο, έναν καθοδηγό που θα να μας βγάλει από, από την περιπλοκότητά μας και από την πονηρία μας, από τη δολερότητά μας, από τη ματαιοδοξία και την έπαρσή μας, για να μας οδηγήσει στην απεραντοσύνη και στην απλότητα της πίστης. Να γιατί στην νοερά εργασία συχνά συμβαίνει να προκόβουν εκπληκτικά οι απλοϊκοί και αγράμματοι άνθρωποι, ενώ απέναντίας οι σοφοί και μορφωμένοι να χάνουν το δρόμο και να γκρεμίζονται στο βάραθρο της πλάνης. Τον παλιό καιρό, γράφει ο Παΐσιος Βελιτσκόφσκι, η πανίερη εργασία της νοεράς προσευχής έλαβε σε πολλούς τόπους που ζούσαν οι Άγιοι Πατέρες. Γι' αυτό και ήταν πολλοί τότε οι διδάσκαλοι τους. Έτσι, οι Άγιοι Πατέρες της εποχής, γράφοντας για αυτή την εργασία, αναφέρονταν μόνο στην ανίποτη πνευματική της ωφέλεια. Δεν υπήρχε ανάγκη, υποθέτω, να γράψουν για τον τρόπο με τον οποίο πρέπει να την ασκούν οι αρχάροι. Έκαναν βέβαια κάποιες αναφορές και σε αυτόν τον τρόπο, οι οποίες όμως είναι κατανοητές μόνο σε όσους έχουν μια μικρή έστω εμπειρική γνώση της ασκήσεως της νοεράς προσευχής. Για τους άλλους είναι ακατανόητες. Όταν λοιπόν μερικοί από τους πατέρες διαπίστωσαν πως οι αληθινοί και απλανείς διδάσκαλοι αυτής της εργασίας είχαν αρχίσει να σπανίζουν, προκειμένου να μην χαθεί η αυθεντική διδασκαλία από τα αρχικά στάδια της ασκήσεως της νοεράς προσευχής, έγραψαν φωτισμένοι από το Πνεύμα του Θεού για τον τρόπο ενάρξεως και εκτελέσεως της, για το πώς δηλαδή πρέπει να καθοδηγούνται οι αρχάροι ώστε να εισέρχονται με το νου στο χώρο της καρδιάς και εκεί να ασκούν αληθινά και δίχως πλάνη την νοερά προσευχή. Είδαμε πως ο Άγιος Προφήτης Δαβίδ καλεί όλους τους ανεξαίρετα τους ανθρώπους του Θεού σε προσευχή με το όνομα του Κύριου. Είδαμε επίσης πως η Αγία Εκκλησία μας όρισε για όλους όσοι είναι αγράμματοι και δεν γνωρίζουν την Αγία Γραφή απ' έξω να αντικατασταθούν στις καθιερωμένες προσευχές για τους ψαλμούς με την προσευχή του Ιησού. Ο Άγιος Σημεών Αρχιεπίσκοπος Θεσσαλονίκης παραγγέλει και συστήνει στους αρχιερείς, στους ιερείς, στους μοναχούς και τους λαϊκούς να λένε κάθε ώρα και κάθε στιγμή αυτή την ιερή προσευχή, έχοντάς την σαν την αναπνοή της ζωής. Κατά την μοναχική κουρά, όταν ο ιεργός δίνει το κομποσχήνι στον νέο μοναχό, του λέει: «Πάρε, αδελφέ, τη μάχηρα του πνεύματος που είναι ο λόγος του Θεού, Αγίου Σημαίνου Αρχιεπισκόπου Θεσσαλονίκης, περί της ιέρας του οποίου προσευχής και λεφάλαιον συ νη ζήτα, γέροντος βασιλείου του Μελαπιοπολιάνη ή Μαρουλούη, εισαγωγή ή παροπρασκευή, για όσους θέλουν να διαβάσουν το βιβλίο του Αγίου Πατέρα μας Γρηγορίου του Σιναήτου, ώστε να μην παρερμηνεύσουν το νόημα των περιεχομένων του». Εφεσίων 6:17. «Πάρε, αδελφέ, τη μάχηρα του πνεύματος που είναι ο λόγος του Θεού, έχοντάς τον στα χείλη σου, στο νου σου και στην καρδιά σου αδειράλειπτα να λες: Κύριε Ιησού Χριστέ, Υιέ του Θεού, ελέησόν με». Γέροντος βασιλείου του Μερλοπολιάνη, εισαγωγή στα κεφάλαια του Μακαρίου Φιλοθέου του Σιναήτου. Η προτροπή αυτή υπάρχει στη σλαβωνική ακολουθία της κουράς, όχι όμως και στην ελληνική. Ο Όσιος Νίλος Όρχη όμως διδάσκει πως η μνήμη του Θεού, δηλαδή η νοερά προσευχή, είναι ανώτερη από όλες τις εργασίες και η κεφαλή των αρετών ως αγάπη Θεού.